Από την αμαρτωλών σωτηρία, μέρος δεύτερον. Πρώτο κεφάλαιο, α. Περί του χρέους όπερ οφείλουμε το ευεργέτη Θεός, σοφότατα και με πολλή γνώση εμέρισεν ο προφητάνης στην ακρότητα της δικαιοσύνης όλες τις δύο μέρη λέγον έγκλωνα από κακού και πίσουν αγαθό. Επειδή λοιπόν εγγράψαμε πολλά για το ένα μέρος, πρέπει να σημειώσουμε ολίγα και για το δεύτερο. Εις τούτο το μέρος της δικαιοσύνης χρειάζεται να δώσουμε καθενός το ίδιο του τέστη του ποιητού και σωτήρου ημών του πλησίον και του εαυτού μας, ότι η τελείωση σε τούτο το έργο γινώσκεται να έχει ο άνθρωπος εφταξίαν και διάκριση προς τα τρία αυτά πρόσωπα. Και όταν γίνει τούτο δεν λείπεται από κανέναν αρετήνα, αλλά είναι εις όλα δίκαιος. Και για να καταλάβεις καλύτερα την υπόθεση σου γράφω με τρεις συγκρίσεις και ομοιώσεις με τις οποίες να γνωρίσεις πως έχεις να πράξεις για να έβρεις τη σωτηρία σου. Και με τα τρία αυτά φυλάγεις τη δικαιοσύνη τελείως λοιπόν να έχεις προς τον Θεό την καρδία Ιού, προς τον πλησίον καρδία μητρός, προς του λόγου σου καρδία κριτού. Αυτά είναι τα τρία μέρη στα οποία περιέρχεται η δικαιοσύνη όλη και η σωτηρία μας, περί των οποίων θα είπαμε και πρώτον περί Θεού, όπου είναι αναγκαιότερο και υψηλότερο μέρος της δικαιοσύνης. Σε αυτό χρειαζόμαστε τα τρεις θεολογικά αρετάς, πίστη, ελπίδα και αγάπη. Με τα χρέη όπου διαλαμβάνουν αυτές οι αρετές ικανοποιεί και πληρώνει την προς τον Θεό αγάπη ο άνθρωπος έχουν προς αυτόν την ευπηθή γνώμη και καρδία, όπου έχει ένας καλός Υιός και ενάρτος προς τον Πατέρα αυτού, ότι μία από τα αρχαιότερας ενέργειας του Παναγίου Πνεύματος είναι να μας δώσει τη άφθην καρδία προς αυτόν τον Θεό. Στο χάσου την είναι μελός και ερεύνησον ποταπήν καρδία έχει ο γνωστικός Υιός προς τον Πατέραν αυτού, πόσην αγάπην του έχει, πόσον φόβον και ευλάβεια, ποταπήν υπακοήν του κάμνη, πόση πίστην και έκτητε και ποταπών ζήλων εις την πατρόναν τιμή, πώς του δουλεύει χωρίς πληρωμή και με πόσο θάρρος τρέχει προς αυτόν, εις τα χρειάς του, στις ανάγκες του, με πόση ταπείνωση υπομένει τα σέβηση και επέδευση όπου του κάνουν και τα υπόλοιπα. Έχει λοιπόν και εσύ τη άφθην καρδία προς το Θεό, εάν θέλεις να συμπληρώσεις αυτό το μέρος της δικαιοσύνης ανελιπώς. Εις τούτο χρειάζεσαι 8 πρώτον, την αγάπη. Δεύτερον, το φόβο και την ευλάβεια. 3, το θάρρος. 4, το ζήλο της τιμής του Θεού. 5, την καθαρότητα της γνώμης και τα έργα της αυτού θεραπείας. 6, την προσευχή να τρέξεις προς αυτήν εις όλα στα ανάγκας σου. 7, την ευχαριστία των ευεργεσιών αυτού. Και το ύστερον, την υπακοή και να ομογνωμείς με την Αγίαν αυτού και σωτήριον θέλεις. Κατά την τάξη ταύτη λοιπόν το πρώτον και αρχαιότερο όπου χρεωστούμε να κάνουμε είναι να αγαπούμε αυτόν τον Κύριο, όπου μας επρόσταξε με όλη μας την καρδιά, με όλη μας την ψυχή και διάνοια και τα δυνάμεις απάσας, εις τρόπον όπου έτη και αν είναι εις τον άνθρωπο τον ίδιο να αγαπά, να σέβεται τούτον δεσπότη, ο νους και η διάνοια να τον μελετά, η θέληση να τον αγαπά, η όρεξη και πάση επιθυμία να κλείνουν εις όσα του δίδουν τιμή, και οι δυνάμεις πάντων των μελών και αισθήσεων να εργάζουν όλων εκείνων όπου προστάζει αυτή η αγάπη, προς την οποία μας προσκαλούν και έλκουν όλα τα δικαιώματα και αιτία της αγάπης, όπου βρίσκονται εις πάντα τα χτίσματα και όλα τα αυτά συνίστανται εις μόνο το Θεό εις άκρα βαθμών τελείωτος. Το δεύτερο που χρειαστούμε είναι για να αρέσουμε στο Θεό είναι ο φόβος, όχι δουλικός, ώστις γίνεται για τον πόνο και την κοινωνία της τιμωρίας, αλλά φόβος φιλικός και αγαπητικός, για να μην λυπήσουμε τι ούτων πατέρας πταχνικών Κύριων, ότι ούτων φόβων έχει τα καλά παιδιά και κρατεύονται από άπρεπα πράγματα για να μην λυπήσουν τον πατέρα τους. Τι ούτων φόβο έχει ομοίωση ενάρετος και ευγενής γυνή, η οποία επιμελείται και φυλάγεται με παταπολή προσοχή σε όλες τις πράξεις και υπηρεσίες αυτές, για να μην γίνει ουδέμια αταξία και ζημία στον οίκον αυτής και σκανδαλίσει τον άνδρα της. Ούτως ο Άγιος φόβος, ώστις είναι εξαίρετος δωρεάς του Αγίου Πνεύματος, αυξάνει στην πνευματική μας και θρέφεται όταν συλλογιζόμαστε αυτά τα 4 πράγματα, δηλαδή το ύψος της Θείας Μεγαλειότητος, το βάθος των κρυμάτων αυτού, την δικαιοσύνη εκείνου και το πλήθος των αμαρτημάτων των δικών μας. Αυτά πρέπει να μελετούμε στην καρδιά μας συνεχώς. Όταν ο λογισμός αυτός διαφυλάτει στην ψυχή μας αυτήν την Αγίαν αγάπη και διώκει δια αυτής πάσαν αμαρτίαν, και μάλιστα όταν είμαστε στην Ιερά Λειτουργία κάνουν να στέκουμε με πολύ προσοχή και ευλάβεια, για να μην συντυχαίνουμε ούτε να στρέφουμε τους οφθαλμούς εδώ και εκεί, καθώς μερικοί απέδευτοι κάνουν, αλλά να προσέχουμε με φόβο και πάλι πολλήν και ευλάβιαν προς τη βασιλική εκείνη μεγαλειότητα του Θεού των απάντων, ώστις θύεται υπό του ιερέως με θαυμαστών τρόπων
και ακατάληπτον. Αλλά περί τούτου όταν έρχομαι εις την ιεράν κοινωνία θέλουμε να γράψει περισσότερα. Η τρίτη αρετή είναι το θάρρος, δηλαδή καθώς ένας Υιός εις όλα στα θλίψη και χρειάς όπου του έλθουν, εάν έχει πλούσιον τον πατέρα και μέγα αρχηγόν άρχονταν, είναι βέβαιος ότι δεν του θέλει να του λείψει η βοήθεια της πατρός και δαιμονίας. Έτσι και κάθε ένας άνθρωπος πρέπει να έχει εις τούτο το μέρος τη αυτήν καρδία προς τον Θεό, εξέβροντας ότι έχει διαπατέρα εκείνον όπου ορίζει όλον τον κόσμο και κυβερνά το βασίλειο του ουρανού και της γης και το διακρατεί με την παντοδύναμον αυτού σοφίαν και κυριότητα, και έτσι δεν θλίβεται εις όσα ενάντια του έλθουν, αλλά στρέφει προς αυτόν με θάρρος, ελπίζοντας στην εσπλαχνίαν αυτού να τον ευγάλει από τα λυπηρά δια όφελός του και για να τον οδηγήσει εις τα Χριστότερα. Ότι αν ο Υιός έχει τόσο θάρρος προς τον πατέρα του και μετά από αυτό κοιμάται αμέγνος, πόσο μάλλον πρέπει να ελπίζεις εσύ σε εκείνον που είναι πατήρ πάντων των πλουσίων, εάν δεν πεις ότι η ολίγη σου δούλευση και αρετή, όπου έδειξες προς το δεσπότην αυτό και το πλοίο των αμαρτιών σου, σε κάνουν να αδειλιάς, και η ιατρία αυτού είναι να μην στοχάζεσαι τότε τα αμαρτία σου, αλλά την άπειρον εσπλαχνίαν τούτου του επουρανίου Πατρός, ώστις έταξε τη βοήθειά του εκείνων όπου επικαλούν το Πανάγιον αυτού όνομα με ταπείνωση και καταφύνουν υπό τη σκέπην αυτού, επειδή και είδαμε την άσο που είχαν έχανα μεταξύ τους και υποδέχθησαν τους εχθρούς τους στον καιρόν του κινδύνου στον οίκο αυτών και φύλαξαν αυτούς και τους βοήθησαν σαν να ήταν φίλοι τους πιστότατοι. Και αν οι άνθρωποι έχουν τόσο ανεξιακία και αγαθότητα, πώς νομίζει να έχει ο υπουράνο Υιός σου πατήρ, όπου σου έκανε το σάρτης της ευεργεσίας? Έχει λοιπόν εις εκείνον το θάρρος και την ελπίδα σου, και αυτό σου στέλνει βοήθεια. Η τέταρτη αρετή είναι ο ζήλος της τιμής του Θεού, του τέστη να είναι ο πόθος σου όλος και έννοια να δοξάζεται το όνομα του Θεού, να αυξάνει προς αυτόν ευχαριστία και να γίνεται το θέλημά του ως εν ουρανών και επί της γης, και ο σφοδρότερος σου πόνος και η τρανύτερη θλίψη να είναι όταν ειδείς πως τούτο δεν γίνεται. Τι αυτήν καρδία και ζήλων είχαν οι Άγιοι Άπαντες, περί των οποίων λέγεται ταύτα. Ο ζήλος του οίκου σου κατέφαγέ με, και οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων με επέπεσαν επέμε, και πάλι ο ζήλος της δόξης σου Κύριε. Δυνάμωσέ με και γέρασε τα σάρκα μου. Διατί ήταν το σάφτη οι θλίψεις όπου λάμβαναν δια την αιτία ταύτην οι αγαπώντας τον Κύριο, όπου έβγαιναν ο πόνος της ψυχής εις το πρόσωπον και έδιδε σημείων εις όλων των έξω άνθρωπων. Η πέμπτη είναι η ευθύτης της γνώμης και καθαρότης, λοιπόν εις τας πράξεις όλας και τας εργασίας μας να μην ζητούμε κανένα όφελος αιώνιο, ούτε πρόσχερον ούτε να προτιμούμε του λόγου μας και υπακοή του δεσπότη μας. Τούτο πρέπει να ερευνούμε και να προτιμούμε εις τας εργασίας ημών, πάντοτε έχονται ζήλων εις των αυτών ανυπέρβλητων, φοβούμενοι μήπως να κοιτάξουν οι οφθαλμοί μας εις άλλο τίποτε σπάρεξ των Θεών και το σωτήρα μας. Είναι πολύ πλούσιοι από καλά έργα ήτινες θαρώ όταν εξεταχθούσιν εις το θείον κριτήριον να ευρεθώσουν χωρίς αυτής της γνώμης την ευθύτητα, η οποία είναι ο οφθαλμός όπου λέγει το Ευαγγέλιο, εάν είναι καθαρός κάμνει όλο το σώμα φωτίνων, και αν είναι πονηρός το κάμνει σκοτεινών και άξιων. Ευρίσκονται μερικοί σοφίκιον και αξίωμα εκκλησιαστικοί είτε και κοσμικοί, οι οποίοι βλέποντες ότι οι ενάρετοι αξιώνονται μεγάλων τιμών, πολιτεύονται θεάριστα, πλύνονται στα σχήρας τους με πάσα καθαρσία για να μην μολύνουν την τιμή τους, αλλά τούτο κάνουν για να τους ευλαβείται ο κόσμος και να τους αγαπούν οι αρχηγοί τους, να τους δίνουν αξιώματα μεγαλύτερα, τόσο όπου αυτή η πράξη και εργασία δεν κινούνται από αγάπη ή ζήλων προς το Θεό, ούτε έχουν την υπαχωή προς δόξα ανθού δια το τέλος, αλλά μόνο την οικία δόξαν και όφελος. Ώστις λοιπόν τα τι αυτά μετέρχεται και φαίνεται εις τους ορώντας ενάρετος, όμως στους οφθαλμούς του Θεού είναι όλος καπνός και σκιά δικαιοσύνη σε πράξη του, ότι από τα συστικά αρετάς χωρίς του πνεύματος της αγάπης και φόβου Θεού είχαν και πολλοί μερικοί των Ελλήνων, όπως ο Πλάτων, ο Ισοκράτης και άλλοι, αλλά όμως ουδέν ωφελήθησαν, ότι δεν ήταν ευπρόσδεκτος στο Θεό η σοφία, ούτε η ευγένεια ή το ύψος της γνώσεως που είχαν, ούτε οι ηθικές αρετές, ούτε η θλίψη του σώματος, εάν θυσιάσεις και τα ίδια τα τέκνα, ή μόνον τούτο το πνεύμα της αγάπης πεμπόμενον άνωθεν, και έτσι γεννάται από αυτήν την ρίζαν και εκπορεύεται. Το γάρ καλόν ουκ έστι καλόν εάν μη καλός γέννηται, ότι τα μικρά και ποταπά έργα με υψηλή και αγαθήν γνώμη είναι υψηλά και άξια, και πάλι τα μεγάλα έργα και υψηλά με ευτελή γνώμη είναι ανάξια, γιατί δεν επιβλέπει τόσο ο Κύριος στο σώμα του έργου όσο και στη γνώμη της ψυχής, ή της κοινάται εις την πηγή της αγάπης και της ευθύτητος η έκτη αρετή
είναι η προσευχή για τις οποίες προστρέχουμε τον καιρό της ανάγκης προς τον Πατέρα μας, καθώς κάνουν τα μικρά βρέφη όπου δια κάθε λίγο φόβο τρέχουν στη μητέρα τους, και ούτω με την προσευχή ενθυμούμαστε πάντοτε του Πατρός μας και πλησιάζουμε σε Αυτόν. Είπα για παρεμπρούσεις στο περί προσευχής κεφάλαιο να ειδείς με πόση ευλάβεια πρέπει να γίνεται αυτή η αγγελομήμετος εργασία. 7. Η αρετή έστιν, η επίγνωση και η ευχαριστία των πατρικών ευεργεσιών, το οποίο είναι ένα από τα μεγάλα χρέη προς τον Θεό, καθώς και τα περί αγνωμοσύνης κεφάλαιων γεγράφτε. Η 8η και τελευταία αρετή είναι η υπακοή, στην οποία τελείται η δικαιοσύνη πάσα, την οποία δεν αφήσαμε ύστερον ως μικροτέρα των άλλων, αλλά σαν σφραγίδα τέλος πασών των αρετών, και πρέπει να έχεις ολότελα νεκρωμένο το θέλημά σου, να μην ευρίσκεται εις εσένα καθόλου ενάντιωσης του Θείου θελήματος. Στην υπακοή ταύτην είναι 3 βαθμίδες. Πρώτον, να υπακούσεις όλες τις εντολές του φωτισμούς του Κυρίου και να προτιμάς να πάθεις όλα του κόσμου τα κολαστήρια, παρά να τελέσεις αμαρτία θανάσιμο και να παραβείς τον θείον πρόσταγμα. Ο δεύτερος βαθμός είναι να ομογνωμήσεις το θέλημα του Κυρίου και να ευχαριστάσεις όλα και θλιβερά όπου έλθουν, φρονών ότι χωρίς του Θείου αυτού βουλήματος δεν έρχεται τίποτε καλών ή κακών, και έτσι να το δοξάσεις την τιμή που ετήμα και ατιμίαν ή στην υγεία σου και ασθένεια, στη ζωή και θάνατο, κλείνοντας πάντα την κεφάλι, ευχαριστώντας τόσον εις τα στρίψεις ως πέρα απολαύσεις, όπου σου στέλνει, μην κοιτάζοντας την πέδευση της αρκός, αλλά τη σταργή και το φίλτρον όπου σου έχει, επειδή με τόση αγάπη κολακεύει τον Υιόν ο Πατήρ, με τόση πάλι τον παιδεύει όταν του πρέπει, ή στην υπομονή ταυτοθλίψεων μπαίνουν 3 βαθμούς οι διδάσκαλοι. Α. Να τους υπομένεις καρτερίκος. Β. Να τους επιθυμάς δι' αγάπην Θεού, και Γ. Να χαίρεσαι εις αυτάς. Ο Α βαθμός εγνωρίστη εις την υπομονή του Ιώβ σοφότατα. Ο Β εις την επιθυμία όπου είχαν μερικοί μάρτυρες και διψούσαν να λάβουν και έτερα κολαστήρια. Ο Δε τρίτος εις την χαρά και αγαλίαση όπου είχαν οι Απόστολοι, όπου εξιώθηκαν να πάθουν δια το όνομα του Κυρίου, και μάλιστα ο ουράνιος Παύλος το σκεύος της εκλογής τόσο δεξάζεται εις τα σπλή θλίψης του, εχαίρετο εις τα ατιμίας και διωγμούς, τους οποίους εφραίνεται καθώς στις διαφόρους τόπους των επιστολών όπου φαίνεται. Ούτως είναι ο υψηλότερος βαθμός της αγάπης και τελειότητας, τον οποίον ολίγοι φτάνουν, και δια τούτο δεν είμαστε όλοι χρεώστε να έχουμε αυτόν τον τρίτον βαθμό, ούτε το δεύτερο, αλλά μόνο τον πρώτον, δηλαδή να υπομένουμε τα στλίψεις με γνώμη ευχάριστο, και όσοι δεν έχει τούτο τον πρώτον δεν σώνεται. Ο τρίτος βαθμός της υπακοής και έσχατος είναι να υπακούεις τον προεστώτων, ή την εσύ συν επίτροπη και δούλη του Θεού, εις όλων εκείνο όπου προστάζουν, ενθυμούμενος τα δεσποτικά λόγια, «Οπόν ημών μου ακούει και αθετών ημάς σε με αθετή». Εις τη άφην την υπακοή νομίως ευρίσκονται 3 βαθμοί. Ο πρώτος, να υπακούεις με την έξωθεν εργασία μόνο, χωρίς να σε τρέξει η θέληση και ο λογισμός. Ο δεύτερος βαθμός είναι να υπακούσεις με το έργο και με τη θέληση, και ο τρίτον με τη θέληση και τον λογισμό, και ούτως είναι ο εκλεκτότερος βαθμός της υπακοής όσοι έχει πολλή ταπείνωση και διάκριση. Εάν λοιπόν έχεις αυτά στα 8 αρετάς, εκπλήρωσες αυτό το πρώτο και ακρότατο μέρος της δικαιοσύνη και απόδοση το χρέος του ευεργέτη και σωτήρι σου. Αλλά προτού να δώσουμε τέλος, γράφουμε μερικές ερμηνείες αναγκαίες και ωφέλιμες για να γνωρίσεις ποιες αρετές είναι τιμιότεροι των άλλων και να μην κάνεις λάθος. Ήξερε λοιπόν ότι πάση αρετέ εις 2 λέξεις μοιράζονται, και άλλε μεν είναι έσωθεν του ανθρώπου πνευματικές και αόρατες, άλλες δε έξωθεν αορατές όπου φαίνονται. Στην πρώτη τάξη βάλουμε τις θεολογικές αρετές και όσες άλλες εγγράψαμε άνωθεν, και εξώσως την αγάπη ή της εστί πασών των αρετών η βασίλισσα, και έτερος ομοίες αυτών του τέστην ταπείνωση, σοφροσύνη, υπομονή, διάκριση, ευλάβεια, πτωχία πνεύματος, καταφρόνηση του κόσμου, απάρνηση του ιδίου θελήματος, αγάπη σταυρού και άλλα διάφτας, τα οποία κράζουμε πνευματικά αρετάς, τις ονομάζουμε και έσωθεν, διότι ευρίσκονται στην ψυχήν κυριότερε. Άλλες αρετές είναι όπου γίνονται φανερότερα, δηλαδή η νηστεία, η αγρυπνία, η ανάγνωση, η προσευχή, η ψαλμοδία, και άλλες όμοιες, σε οποία καλά και να γίνονται, και αυτή από την ψυχή όμως η επράξη αυτών και εργασία είναι φανερότερα των έσωθεν αρετών, όπου δεν μπορεί τις να τα συμβεί, του τέστην την ελπίδα, πίστη, αγάπη και τα εξής. Πάσε αρετέ αυτέ, η συνλίαν ψυχοφελής και αναγκαίες σωτηρία, η μία πρώτη περισσότερο, ότι καθώς είπε ο Κύριος Σαμαρίτη, πνεύμα ο Θεός και τους πνεύματα τους προσκυνούντας με πνεύμα και αληθεία δι προσκυνεί. Το αυτό λέει και ο Απόστολος προς Τιμόθεον, φύλαγε την ευσέβεια, ότι πρώτου σώματος πράξη, ότι
ο λίγα είναι ωφέλιμος, αμή η ευσέβεια χρήζει δια όλα, επειδή και αυτοί στάσονται τα αγαθά της παρούσης ζωής και της άλλης. Δια την ευσέβεια αυξάνεται το σέβας του Θεού και το έλεος προς το πλησίον για τη σωματική εργασία, η εγκράτεια και πάσα σκληραγωγία. Όμως όταν επενούμε τα σέσωθεν πνεύματος αρετάς δεν καταφρονούμε τα έξω, πάλι ολότερα ότι διαμέσου των μικρών αυτών αποκτάς και φυλάγεις τα μεγαλύτερα. Η γάρη ησυχία και αναχώρηση σε λυτρώνει από τρεις αμαρτίες, δηλαδή της εοράσεως, της ακοής και της συντυχίας. Και με την σιωπή βοηθάσαι πολύ και φυλάγεις ευλάβιαν και λυτρώνεσαι διαφόρων αμαρτημάτων όπου γεννούνται εκ της πολυλογίας. Η νηστεία πάλι να δυνατίζει το σώμα, υψώνει το πνεύμα και ετοιμάζει την προς ανάγνωση μελέτη και προσευχή, και αφήνουμε τα σαργολογίας, φλιαρίας και λιδωρήματα όπου διηγούμεθα όταν χορτάσουμε και διδόμαστε στην ψαλμοδία και προσευχή και πάσαν άλλη ακολουθία, οι οποία πράξεις μας παρακινούν προς ευσέβεια και φωτίζουν το νου και φαινόμαστε προς τα πνευματικά και θεία θερμότερη. Ως της ουν ποθεί να αξιωθεί της χάριτος αυτής, κάμνη ανάγκη να περιπατεί με επιμέλεια πολύ και φύλαξη των αισθήσεων και είναι συγκεραστός και μέτριος στην ζωοτροφία, στα λόγια και τα κινήματα, να αγαπά τη σιωπή και την ησυχία, να ξετρέχει με την ευλαβία στην ακολουθία της Εκκλησίας και όλα εκείνα όπου συνεργούν εις αυτήν ταύτην την αναγκαία υπόθεση. Από τούτο λοιπόν μπορείς να καταλάβεις τη διαφορά των άνεθαν αρετών, ότι έσωθεν εις το τέλος οποθείς εδέ εξωτερική το μέσο για να αποκτήσεις έσωθεν. Οι πρώτες είναι η σωτηρία και η δεύτερη θεραπεία. Η μεν ως πνεύμα, η δε ως σώμα, το οποίο εάν είναι και μικρότερο του πνεύματος, όμως αρχαίον μέρος του σύνθετου υπάρχει και το χρειάζεται η ψυχή για τα εργασίες αυτών. Με την άνωθεν ερμηνεία, αδελφέ, λυτρώνεσαι από δύο έσκατα και μεγάλα εγκλήματα όπου υπολιτεύθησαν στον κόσμο, δηλαδή το ένα παλαιών των Φαρισαίων και το άλλο νεότερων των Λουτέρων. Ότι οι μεν Φαρισαίοι ως αρχικοί και περήφανοι δεν εψηφούσαν ποσό στη δικαιοσύνη ή της εις τας πνευματικάς περιέρχεται, και ούτως έμεναν εις την σκιά της αρετής μόνο φαινόμενοι αγαθοί εις τα έξωθεν, όντες βελιχτοί εις τα έσωθεν. Οι Λούτεροι δε πάλι να ακούουν στη ταύτη την πλάνη των Φαρισαίων για να φύγουν από τον ένα έσχατον, έπεσαν στο άλλον τρανίτερον το τέστη στην καταφρόνηση όλους διόλου τα έξωθεν άρετα σαμή, η αληθής διδασκαλία φεύγει και τα δύο αυτά άκρα και ζητά την εν μέσω αλήθεια και αποδίδουσα την πρέπουσα τιμή στα έσω αρετάς ευλαβείται ικανός και τα έξωθεν, επειδή και οι δύο τάξεις αυτές είναι αναγκαίες εις τούτο και χρειαζόμενοι. Γίνος και λοιπόν ότι είναι δύο τρόποι δικαιοσύνης, μία αληθής και ετέρα ψεύτικη. Αληθής είναι αυτή ή της περιλαμβάνει τα έξω πράγματα όπου είναι στην τελείωση αυτής αναγκαία και χρειαζόμενα. Ψεύτικη δε αυτή όπου έχει μερικά από τα έξω χωρίς τα έσωθεν, ή της είναι χωρίς αγάπης Θεού, χωρίς φόβου και ταπεινώσεως, χωρίς ευλαβίας και των άλλων αρετών, καθώς ήταν εκείνοι των Φαρισαίων, τους οποίους ο Κύριος ήλεγχε ονειδίζον αυτούς ως υποκριτάς, ότι αποδεκατούσαν το άνοιχτον και ιδιόσμον και τα ακριβά και μεγάλα πράγματα που ορίζον, όμως δεν εψηφούσαν, δηλαδή την κρίση, το έλεος και την αλήθεια. Και πάλι να αλλαχώθην τους λέγει πως ήσαν επιμελείς να πλύνουν τα ποτήρια και τα σχήραστον. Η δε καρδία αυτών ήταν γεμάτη πονηρίες και αρπαγής, και ότι ήσαν τάφοι και κονιασμένοι έξωθεν και έσωθεν γεμάτοι κόκαλα. Αυτή είναι η δικαιοσύνη όπου ελέγχει πολλά στην Θεία Γραφή ο Κύριος λέγει. Ούτως ο λαός με τιμά μόνο με τα χείλια, μη η καρδία τους απέχει μακριά από λόγου. Εις μάτιν με σέβονται, φυλάγονται στα διδασκαλίες των ανθρώπων και όχι των νόμων όπου τους έδωσε. Και πάλι εις το πρώτο κεφάλαιο του Ισαΐου λέγει: τι μη πλήθος των θυσιών ημών, πλήρης είμαι ολοκαυτορμάτων, θυμίαμα δελίγματα μη εστί. Τας νεομηνίας ημών μισή ψυχή μου και τα εξής. Λοιπόν, τι το πλήθος των θυσιών σας, εχόρτασα τα ολοκαυτώματα των ζώων και μη μου προσφέρετε πλέον θυσίες άκερες. Τα θυμιάματά σας ηχαίνομαι, τα συνάξεις, τα εορτάς, τα αρχιμηνία σας, μισά η ψυχή μου και έτερα όμοια ευρίσκει στην Παλαιά Γραφή, με τα οποία φαίνεται τάχα πως αποψηφίζει και αποστρέφει το Θεός όσα προστάξει να τελούνται απαρασάλευτα, μάλιστα όπου αυτά είναι πράξη της ευσεβίας και εγγίζει στην Θεία τιμή της εκείνου μεγαλειότητος την προσκύνηση και λατρεία
αυτού που του γίνεται δι' αυτόν. Άξιο άνθρωπο δεν κατακρίνει ο Θεός τα πράξεις αυτά με τη φύση τους, αλλά τους ανθρώπους όπου κάνουν μόνο να φτάσει και τη δικαιοσύνη δεν ψηφούν ούτε το φόβο του, καθώς παρεπρός το ξεκαθαρίζει, λέω, πληθείτε και καθαριστείτε, ευγάτε την πονηρία των ψυχών σας ενώπιον των οφθαλμών, μην εργάζεστε πονηρά, αλλά μάθετε να αγαθοποιείτε, και τότε θέλω συγχωρήστε τις αμαρτίες σας. Και πάλι, σε άλλων τόπων λέει, όσοι μου θυσιάσει ένα βόδιο ή έτερο ζώο, το έχω ώσπως να φώνευε έναν άνθρωπο και ή να μου έφερνε αίμα των χείρων, και όχι προσφέρει θυμία μου σαν να ευλόγα ένα είδωλο. Ω Θεέ μου, γιατί ουδελείτε σε τόσο αυτά τα έργα όπου η πρόσταξη να τελούν ευθύς δίδει την αιτία ετούτου λέγον. Αυτά προτίμησαν ως τα σοδούς τους και να μου ευαρεστήσουν με τα αυτά, αμή τας πονηρές αυτών δεν αφήκασε και στα δελήγματά τους εχαίρονται. Και αν δεν πιστεύεις, ιδέτα σαφέστατα εις την προσευχή του μεγαλάφου και άφρονος Φαρισαίου, ο οποίος έλεγε έτσι, ευχαριστώ σε Κύριε ότι δεν είμαι ως per τους άλλους ανθρώπους ήτινες ή συνάρπαγες άδικοι, ούτε ως ούτως ο τελώνης. Νηστεύω 2 φορές την εβδομάδα, δίδω ελεημοσύνη και όσα έχω τα δεκατίζω. Βλέπεις εδώ τα 3 κακά που είπαμε, την έπαση, ουκ είμαι ως per η λυπή των ανθρώπων, την καταφρόνηση των άλλων, ούτε ως αυτός ο τελώνης, και την ψευδή ασφάλεια όπου νομίζω το δίκαιος και ευχαρίστα δι' αυτό τον Κύριο. Ούτως είναι ένας κίνδυνος τόσο μεγάλος και επισήμιος, όπου είναι καλύτερα αμφίβολα να είναι κάποιος αμαρτωλός και κακός άνθρωπος, να ομολογά την κακία του, παρά να είναι ενάρετος περήφανος ότι ο αμαρτωλός και ανάξιος όταν γνωρίζει την ασθένεια αυτού και αναξιότητα, ετούτου είναι η αρχή της αυτού σωτηρίας και διορθώσεως. Αμείωσης δεν γνωρίζει το κακό του, ούτε νομίζει πως είναι άρρωστος για να λάβει τη θεραπεία του. Δια τούτο λέγει ο Κύριος προς Φαρισαίους ότι η πόρνα και η τελώνια υπάρξουν πρωτύτερα από εκείνους στη βασιλεία αυτού την ουράνια. Ή ειδού αποδείξαμε ως όδε ότι οι φανεροί κίνδυνοι γνωρίζονται από όλους, γιατί είναι όπως τα νησιά της θαλάσσης όπου ξεχωρίζουν και φαίνονται, αμή οι απόκρυφοι όπου λογαριάζονται ως αν τις ξέρες που σκεπάζει η θάλασσα, είναι αναγκαιότερο και ωφελημότερο να σημειωθούν και να τους κοιτάζει κάθε ένας να τους βλέπει. Αλλά μην νομίζει κάποιος ότι καταφρονήσαμε τα σάνωθεν πράξεις ή να τις έσω εγκομιάσουμε, γιατί δεν φτάνουν πάλι οι έσω να σωθούμε χωρίς των εξωτερικών, καθώς είπαν στους Φαρισαίους ο Κύριος, για τα αυτά έδιποιείσαι κακίνα μη αφήνε. Δηλαδή και αυτά έπρεπε να κάνετε του τεστ τα έξω πράξεις και εκείνα να μην αφήνετε είτε τα έσωθεν. Η ακρότης λοιπόν της υποθέσεως είναι να θεμελιώσουμε ένα φόβο βαθύτατο του Θεού, να μας κάνει να τρέμουμε στο όνομα μόνο της αμαρτίας, και ως της αυτόν εμφυτεύσει και ριζώσει στην ψυχή αυτού, ας εξεύρει πως είναι μακάριος και ας οικοδομήσει ό,τι θέλει επάνω εις αυτό το θεμέλιο. Ή άμοι ως της πίπτη ευκόλως της αμαρτίας, ας κράζεται τυφλός και ανόητος, εάν είναι εις το φαινόμενο δίκαιος. Από την αμαρτωλών σωτηρία κεφάλαιο Β, περί της προς τον πλησίον αγάπης. Το δεύτερο μέρος της δικαιοσύνης είναι να κάνουμε εκείνα όπου χρεωστούμε προς τον πλησίον, δηλαδή να τον αγαπούμε, να τον ελεούμε και να τον συμπονούμε, καθώς μας προσπάζει ο Κύριος. Ανάγνωση στους προφήτες του Ευαγγέλιου, τας επιστολές και απλώς όλη την Παλαιά και Νέα Διαθήκη, να ειδείς πόσους επένους και πόσα εγκόμια της ευποιίας να θαυμάζεις πόσον είναι τούτο το μέρος αναγκαιότατον και πόσο μας παραγγέλει ο Κύριος ποταπό χρέος έχουμε να σπλαγνιζόμαστε στον πλησίον. Εις τον Ισαΐα βάζει το άκρον και την τελείωση της δικαιοσύνης και προς τον πλησίον αγάπη. Και πρώτον, όταν εγώ εγγυζον οι Ιουδαίοι λέγοντας, γιατί Κύριε όταν ενιστεύσαμε και θλίψαμε τα σπισικά σημεία δεν εκοίταξε τα νηστείας μας, ούτε καθόλου μας εψήφισες, μας ενδιαφέρθηκες, αποκρίνεται ως εκπροσώπου του αυτού προφήτου και τους λέει, γιατί τα σημέρας της νηστείας σας κάνετε τα θελήματά σας και όχι το ειδικό μου, και σφίγγετε και πνίγετε τους χρεοφυλέτες σας, νηστεύετε αμή όχι από τα μάχας και τα κρίματα, ούτε από το να
κακοποιείτε τον πλησίον. Αυτή η νηστεία δεν μου αρέσει, αλλά ξεσχίσετε τα γραφάς και ψεύδους και τις ωφελίες. Διαρρήξατε τα βία συναλλάγματα. Αφείτε τους τεθλιμμένους στην ελευθερία αυτών και πάρατε τον ζυγόνο που τους εβάλατε. Όταν έχετε έναν άρθον, μοιράσετε τον με τον πτωχόν και αποδέχεστε τους ξένους και πένητας. Και όταν έτσι κάνετε και σπλαχνιστείτε τους ενδεείς και τους βοηθήσετε, τότε θέλω σας δώσει τάδε και τάδε αγαθά, όσα λέγει αυτός ο προφήτης, έως τέλος του κεφαλαίου. Ιδού πάσαν ωραίγεται ο ελεήμωθεν, ώστε να αγαθοποιούμε τους πτωχούς. Το αυτό γράφει και ο προφήτης Ζαχαρίας όταν ερώτησαν οι Ιουδαίοι τον Κύριο εάν ήθελε να νηστεύσουν τόσας ημέρας για να του αρέσουν και να πληρώσουν το όνομα του, και τους απεκρίθη με ποιας πράξεις θεραπεύσατε, λέγοντας προσέχετε να φυλάξετε δικαιοσύνη και να κρίνετε δίκαια των πλησίων. Πείσατε ευποιές και λεημονάτε τους αδελφούς σας. Μη ζητάτε αιτία και πρόφαση να αδικάτε χείρα και ορφανού, τον ξένο και τον πτωχό, και μη βάλει τύση στο νου του να κακοποιήσει κάποιον, και έτσι μου θέλετε αρέσει και τελειούτε τον νόμο μου. Έτσι δε και στο Ισαΐα λέγει ταύτα. Αυτή είναι η ανάπαυσή μου, να θρέψετε τους πεινώντες και τους τεθλιμμένους να παρηγορήσετε, το οποίο είναι όντως θαύμα και έκπληξη να λαμβάνει ο πολυέλεος για ευεργεσία του και θεράπευση προς πτωχούς ευποιίων και έλεος. Αμή εις όλα ταύτα απορώ και εξίσταμαι όταν αναγνώσω το 16ο κεφάλαιο του Εζεκιήλ, που αναριθμίζουν ο Κύριος της αμαρτίας των Ελεηνών Σοδόμων, για τα οποίες εξολοθρεύτησαν, ονόμασε αυτά τα τρία αμαρτήματα λέγον: τούτο το ανώνυμα Σοδόμων της αδελφής σου, εν υπερηφανία εμπλισμονή άρτων και εν ευθυνία εσπατάλων αυτή και θυγατέρες αυτής. Τούτο υπήρχε αυτή και την θυγατράσιν αυτής, και χείρα πτωχού και πένετου σου κατελαμβάνεται. Και έταξε την εσπλαχνία υστερών τόπων ως χειρότερον ανώνυμα των όλων. Γιατί όντως η ανελεημοσύνη είναι βαρύ και φρικτόν ανώνυμα, επειδή δεν συμπονεί των αδελφών και των ομόψυχων σου. Αυτά και άλλα όμοια λέγουσι οι θείοι προφήτη. Αμή το Ιερόν Ευαγγέλιο, όπου είναι νόμος αγάπης, τι να είπε, τις δύναται εφημίσει και να εγκομιάσει ταύτην την αρετή περισσότερο, όπου ο Δεσπότης Χριστός εθεμελίωσε όλη τη δικαιοσύνη της φοβεράς αποφάσης του μελούς κρίσεως στα έργα της ευποιίας, λέγω: εφόσον επιήσατε ενή τούτων των ελοχίστων, εμεί επιήσατε. Τι άλλο θέλεις, όπου έβαλεν Οσάν όπου έβαλαν στα δύο αυτά εντολές του Θεού αγάπης και των πλησίων την ακρότητα του νόμου και των προφητών. Εάν ταύτες τις δύο εσύ εντολές όλος ο νόμος και οι προφήτες κρέμονται, και πάλι στην σημερινή ομιλία του μυστικού δείπνου, τι άλλο μας επαρήγγελε να εφυλάγουμε παρά αυτήν την αγάπη? Αυτή είναι η εντολή μου, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον καθώς εγώ σας αγάπησα. Και πάλι εις τούτο θέλω γνωρίσει πας ένας πως είστε μαθητέ μου, εάν αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Ούτε μόνο πως ημάς είπε ταύτα, αλλά έκαμε και προς τον Πατέρα ευθύς προσευχήν για την τήρηση τούτου του νόμου, και είπε: παρακαλώ σε εγώ Πάτερ να είναι ανάμεσα τους ένα ίδιον, δηλαδή την ομόνοια καθώς είμαστε και εμείς για να γνωρίσει ο κόσμος ότι εσύ με απέστειλες, δίδοντάς μας με τούτον το λόγο να καταλάβουν ότι η αγάπη ανάμεσα στους χριστιανούς έπρεπε να είναι τόσο μεγάλη και υπερφύσινο, όπου να είναι ουρανίους και επιγείους, να κάνει ουρανίους και επιγείους ανθρώπους. Αλλά τι να είπε για τον Απόστολο Παύλο, πόσο την υμνεί και εγκομιάζει την, και πώς επενά και φημίζει την, προτιμά από όλα στα άλλα αρετάς, λέγοντας ότι αυτή είναι η ταχυτέρα οδός να υπάγουμε στον παράδεισο. Αλλού πάλι έλεγε ότι είναι το τέλος των εντολών και του νόμου παντός το πλήρωμα. Ποια άλλα εγκόμια μεγαλύτερα μπορεί κάποιος να πει από ταύτα για την αγάπη? Έτσι δε ο αγαπημένος μαθητής Ιωάννης πόσο μας παρακινάει στην αγγελική αυτήν αρετή, λέγοντας ταύτα: όσοι λέγει ότι αγαπά το Θεό, έπειτα μισά τον αδελφό του, ψεύτης είναι. Ο Θεός είναι αγάπη, και όποιος έχει την αγάπη είναι με το Θεό, και ο Θεός με ταυτού, και εις πάντα τόπον και ώραν έχει συνήθεια να αγαπούν, και αγαπόμενος αυτός Απόστολος εγκομιάζει ταύτην την αρετή, και ρωτώμενος για ποιαν αιτίαν έλεγε περί αγάπης τόσα εφήμνια, απεκρίνατο ότι αυτή μόνο φτάνει προς σωτηρία μας, εάν ως πρέπει αυτήν φυλάξουμε. Και πάλι νόστης είναι άμυρος ταύτης, όσας άλλας αρετάς και αν έχει, δεν ωφελείται τίποτα, καθώς και από το θρηνώδες εκείνο και φοβερόν του απρικίου διήγημα, ή μπορεί κάποιος καθένας να πιστωθεί την αλήθεια, να τρομάζει, το οποίο οφείλουμε να γράψει το τέλος τούτου του λόγου, για να μάθουν όσοι δεν το εξεύουν να προσέχουν να μην πάθουν όμοια παραθεού εγκατάλειψη. Ώστις λοιπόν προθεί να θεραπεύσει κατά αλήθεια το Θεό, ας εξεύρει ότι άλλος τρόπος δεν είναι η τελείωση της αγάπης, αμή είναι γυμνή και ξηρά, αλλά με τα ενεργείας όπου ακολουθούν την τελεία αγάπη, η δεμή δεν είναι τελεία,
καθώς το εδήλωσε αυτός ο Ιωάννης λέγω: «Τέκνα μου, μην αγαπώμε με άλλα λόγια, αλλά και με έργα και με αλήθεια, διότι όστις έχει από του κόσμου τα αγαθά και ήδη χρειαζόμενον των πλησίων και δεν βοηθήσει, πως είναι εις αυτόν του Θεού η αγάπη, με 6 τρόπους τελειείς την αρετήν ταύτην του τεστ να αγαπάς, να συμβουλεύεις, να βοηθάς, να υπομένεις, να συγχωράς και να δίδεις καλό παράδειγμα με θεϊκά λόγια και πράξεις ενάρετες, ότι τινές μεν αγαπούσιν, αμή δεν υπάρχει πάρεμπρος η αγάπη τους, έτεροι αγαπούσιν με καλή συμβουλή, αλλά δεν βάνουν χείρα εις το σακούλι να βοηθήσουν με έλεος. Άλλοι δε αγαπούσιν ουθετούσι και λεούσι, αμή δεν υπομένουσι την ύβρη και την ασθένεια του πλησίων, ούτε φυλάγουν του Αποστόλου την εντολή όπου λέει: αλλήλων τα βάρη βαστάζεται και ούτε τον νόμο πληρώσατε. Άλλοι πάλι υπομένουν τα σύβρις με καρτερία, αλλά δεν συγχρονούν με εσπλαχνία. Και αν δεν έχουν και μίσος στην καρδία, όμως το φαινόμενο δεν δείχνουν καλό πρόσωπο. Ούτε καλά και το πρώτον φυλάγουν, αμή και το δεύτερο σπάλουν και δεν φτάνουν στην της αρετής τελειότητα. Είναι πάλι άλλοι όπου κάνουν όλα τα άνωθεν, αμή δεν νουθετούν των πλησίων με λόγους και παραδείγματα, όπου είναι το εκλεκτότερο μέρος της αγάπης. Κατά την αυτήν τάξη λοιπόν μπορεί πας ένας να εξετάσει του λόγου του πόσο μετέχει και πόσο της αγάπης υστερείται. Ότι όσοι αγαπάει βρίσκεται στον πρώτο βαθμό ή της νουθετά εις τον β ή της βοηθά εις τον γ. Ο υπομένων εις τον δέλτα, όσοι υποδέχεται την νύβρη και συγχωράει καρδίες στον εύσιλο, ή της δε στερεώνει και νουθετά των πλησίων με λόγους και παραδείγματα και με την αγαθήν αυτού πολιτείαν, το οποίο είναι πράξη των τελείων και αποστολικών ανθρώπων. Ας εξεύρει πως έφτασε στο άδρο της ταύτης αρετής. Αυτή η στερεωτική πράξη όπου περιέχει η αγάπη είναι εαυτή, εις τας οποίας ενδείκνεται όσων χρεωστούμε προς τον πλησίον. Ισί δε και άλλοι αρνητικοί με τας οποίες μας ερμηνεύεται όσων δεν πρέπει να κάνουμε, δηλαδή να μην κατακρίνεις κανένα, μην λάβεις το πράγμα ή τη γυναίκα αυτού ούτε με λόγους υβριστικούς τον εξουθενώσεις και μάλιστα με κακή συμβουλή και παράδειγμα, ώστε ταύτα φυλάξει ετέλεσε τη θεία εντολή ταύτα. Εάν λοιπόν θέλεις να έχεις την ενθύμησή σου όλα ετούτα, να το καταλάβεις σε ένα λόγο, βιάζουν να έχεις καθώς είπαμε καρδία μητρός προς τον πλησίον και έτσι πληρώνεις την εντολή ανελιπώς και παντελεία. Κοίταξε λοιπόν μια καλή και γνωστική μητέρα με ποιον τρόπο αγαπά το παιδίον της, πως το ερμηνεύει και τον ουθετά, πως του βοηθάει σε όλα στα ανάγκας του και ώρας υπομένει με καρτερία τα αταξίες του και ώρες τα σπεδεύει δικαίως. Πολλάκις δε πάλι καμώνεται και προσποιείται πως δεν τα είδε και τα σκεπάζει με γνώση και σύνεση ότι με όλα στάφτα στα σχάριτας η αγάπη δυσκολεύεται ως μήτερ πασών των αρετών και βασίλισσα. Στο χάος πως χαίρεται και αγάρεται στο συμφέρον του και στο κακόν του πονεί και θλίβεται όσπερ να ήταν καθολικά ειδικών της, πόσον ζήλων έχει στην τιμήν αυτού και ωφέλεια, με πόσην ευλάβεια δέεται του Θεού διαλόγου του τέλος πάντων, πόση περισσότερο εύνοια έχει στο αυτό τη φροντίδα παρά εις του λόγου της και φαίνεται πολλά και σκληρά εις τον εαυτό της για να είναι προς αυτό έσπλαχνος. Και αν δυνηθείς να φτάσεις στη ταύτη την αγάπη προς τον πλησίον, χαράει σε σένα ότι έφτασες στους άκρων ταύτης αρετής. Και αν με ρωτήσεις πόσοι μπορείς να έχεις τη άφθην καρδία προς έναν ξένον και αλότριον, σου αποκρίνομαι ότι πρέπει να βλέπεις τον πλησίον ως έργο το χειρό του Θεού και τέκνον αυτού και ως μέλος ζών του Χριστού, καθώς μας κηρύττει το σάγιξε ο Θείος Απόστολος ότι όλοι είμαστε μέλη Χριστού και δια τούτο να αμαρτήσεις κατά του πλησίον είναι σχεδόν όσπερ να ήμαρτες κατά του Χριστού και να ευεργετήσεις τον πλησίον ως αν να το έκανες του Χριστού, τόσον όπου δεν πρέπει να θεωρείς τον πλησίον ως άνθρωπο, αλλά όσπερ αυτόν τον Χριστόν ή ως μέλος αυτού, καθώς είναι κατά αλήθεια όχι στην ύλη του σώματος αλλά στη μετοχή του πνεύματος αυτού και στο μεγαλείο του βραβείου, επειδή λέγει ο Κύριος ότι θέλει γνωρίσει την ευεργεσία όπου κάμαμε το πλησίον, όσπερ αυτός να την έλαβε. Ενώ ισονούλ όλα τα άνωθεν της αρετής ταύτης εγκόμια και πόσο μας προστάζει ο Κύριος να τη φυλάγουμε ακριβώς ότι αν ποθείς να αρέσει του εσπλάχνου Θεού δεν είναι έργο τούτου θεαριστότερο. Έτσι δε εάν η κατασάρκα ειδική της οι συγγενείς έχουν τόση αγάπη και φιλία αλλήλως τους μόνον δια ολίγην κοινωνία σαρκός και αίματος, πώς δεν δίνεται εις εσένα χριστιανέ πλέον η χάρις υπέρ τη φύση και η ένωση του πνεύματος μάλλον της σαρκός, εάν είπεις ότι στους κατασάρκα συγγενείς ευρίσκεται ένωση και μετοχή εις μία ρίζα και ένα αίμα όπου είναι κοινών εις όλους, ανάγνωσαν την ένωση όπου βάνει ο Απόστολος αναμέσω των πιστών, επειδή πάντες έχουμε ένα πνεύμα των Θεών, μία μητέρα
την Εκκλησία, έναν Κύριον των Χριστών, μία πίστη όπου είναι ένα φως υπασθερικών την Ορθόδοξον, του οποίου άπαντες κοινωνούμε του φωτός αυτού και ξεχωρίζουμε από όλα τα έθνη μία ελπίδα ή της έστειν ένας κλήρος της δόξης, στην οποία να είμαστε όλοι μία ψυχή, μία καρδία, ένα βάφτισμα, εις το οποίο γεννήθημεν όλοι οι ήθετοι ενός μόνου πατρός και ήμασταν αδελφοί, ένα μείγμα όπερα στην η Αγία δωρεά του δεσποτικού σώματος, με την οποία ένωση γεννόμασταν εν μεταυτού και μετέχουμε ενός πνεύματος, όπερ εστί το Πανάγιο Πνεύμα που κατοικά εις όλας τας ψυχάς των πιστών Ορθοδόξων, για της πίστεως τε και χάριτος και εμψυχή και στηρίζει τους στην ζωή ταύτην, και το εν βάφτισμα με τας τρεις βυθίσεις, το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, μόνον οι Ορθόδοξοι έχουν. Άλλος, εάν το βάφτισμα είναι ελλειπές, δεν είναι βάφτισμα, ουχή ως των Λατίνων, το οποίο είναι ράντισμα που ραντίζουν τα παιδιά. Έτσι κάνουν και οι σύγχρονοι που ξέφυγαν, και αντί να βυθίζουν τα παιδιά τους κάνουν ψηλό ράντισμα, το οποίο είναι αιρετικό και παράφραση από τους ιερούς κανόνες. Και αν τα μέλη του σώματος με όλων όπου έχουν εργασίες και σχήματα διάφορα αγαπούν ο ένας τόσο ένα το άλλο, για να είναι εμψυχωμένοι με μία ψυχή, πόσο πρέπει να έχουν πιστή αγάπη αλλήλους τους, επειδή πάντες εμψυχωμένοι με το θείον τούτο πνεύμα, το οποίο όσο είναι ευγενέστερον τόσο έχει περισσότερα δύναμη και εργάζει ενότητα όπου ευρίσκεται. Εάν η ένωση της αρκός και αίματος μόνο φτάνει να εργάζει εις τους συγγενείς ταύτη αγάπη, πόσο μάλλον η ένωση και η κοινωνία του πνεύματος τόσο μεγάλη, προπάντων δε και επάνω εις όλας εννοήσεων την νόμιμον αγάπη και σπλαχνία που έδειξε προς ημάς ο πολυέλεος Κύριος, χωρίς ανάγκη αυτού η ημών αξία και δικαίωμα, και είμαστε δια την αυτήν ευεργεσία χρεώστε να αγαπούμε τον πλησίον εξ όλους μας τις δυνάμεις και να πληρώνουμε πιστός την εντολή όπου μας αφήγε την ιστερινή ημέρα, όπου εμείς από τον κόσμο λέγον εντολήν και νυν δίδομη ημίν να αγαπάτε αλλήλους, καθώς ηγάψα ημάς εν τούτο γνώσονται πάντες ότι εμείς μαθητέ εστέ, εάν αγάπη έχετε εν αλλήλεις τούτε εστιν, καθώς εγώ σας ηγάψα χωρίς να πράξετε προς την αγαθεργία, αλλά μάλιστα εστέ και εχθροί μου δια το προπατορικό αμάρτημα. Και σας εσπλαχνίστηκα δωρεάν και ενεδίθην σάρκα για να σας συμφιλιώσω με τον πατέρα μου. Έτσι θέλω και εσείς να αγαπάτε ένας τον άλλο. Και παρακάτω λέει, καθώς με ηγάψε ο πατέρ, σας ηγάψα και εγώ, και αν τηρήσετε τα εντολές μου θέλετε μείνει στην αγάπη μου και τα εξισβιάσατε. Λοιπόν αγαπητοί, τη θέληση ημών στην ψυχοφελήν ταύτην αρετήν και σωτηρία, ότι όσας αρετάς και αν έχει άνευ τεάφτης καν παραδώσει το σώμα εις μάστιγας και εις θάνατο δια των Χριστών, που δεν ωφελείτε, και ακούσατε θρηνώδες διήγημα. Την 9η του Φεβρουαρίου μηνός γράφει μεταφραστής ότι κάποιος ιερέας ονόμα της Απρίκιος είχε νέκρα με έναν κοσμικό νικηφόρον το όνομα, όπου από συνεργίες του μισοκάλου δαίμονες και δεν ήθελε να τον συγχωρέσει. Αλλά μεταξύ όπου είχαν αυτό το μίσος, έπιασαν οι ειδωλολάτρες των Σαμπρίκιων και τον βασάνισαν να αρνηθεί τον Χριστό και δεν ήθελαν. Αλλά έστε και στην πίστη Ανδρείος και υπέμενε διάφορα κολαστήρια. Τέλος πάντων έδωκε ο άρχον απόφαση να κόψει την κεφαλή αυτού τούτου μαθών ο Νικηφόρος, και γινώσκοντας ότι αν δεν τόνισε διαλλαγή δεν τον ωφελά ποσό στο μαρτύριο, απήλθε στην φυλακή όπου είχαν το Σαμπρίκιο και προσένει στους πόδας αυτού. Εζήτησε συγχώρεση, ο δε καν να τον ειδεί δεν εστράφει. Την επαύριο αφού τον έβγαλαν οι δήμοι και τον πήγαιναν στον τόπο της καταδίκης, που φτάνει όντως Νικηφόρος ως της Αιγίνος και από ταπήν ζημία ελάβαινε ο Σαπρίκιος για το μίσος αυτό και επίπτει από της γης δεόμενος να τον συγχωρήσει. Αμή εκείνος έμεινε ο αυτός και δεν έκλεινε ποσός εις διαλλαγήν πεπειρωμένος στην καρδία από τον ανθρωποκτόνο διάβολο. Μόνο δε τότε και με την ύστερη ώρα, όταν δεν λείπεται άλλο, πάραξε να κατεβάσει τη σπάθην ο Δήμιος και στέκεται έναν του Θεού Άγγελου Κυρίου, κατέχονεν τυχερή Στέφανο για να στεφανούσει το μάρτυρα, εάν συγχωρήσει τον εχθρό του. Προλαμβάνει πάλι ο αθλητής Νικηφόρος και με τα δακτύλων εδέ του συγχωρήσεως. Ο δε ανόητος και άσπλαχος στην καρδία δεν έκλεινε τη γνώμη αυτού εις Φιλαδελφία. Ο όθεν δικαίως εμείς σύθη παρά Θεού,
και τον εγκατέλειψε και έπεσαν στην ειδωλολατρία, ότι αυτήν την ώρα όσοι γεύθερουν κυφόρους από τη γη, ήρθε μία δειλία στο σαπρίκιο και φοβηθεί στον θάνατο, είπε της Δημής: μη με φωνεύσετε και αρνούμε τον Χριστό και σέβομαι τους θεούς σας. Ό,τι ζημίας αυτού και τυφλότητος, της μη θερινής ταύτινση φορά και ανταλλαγή ανόητων, να καταλυμπάνει τον αληθή Θεόν ασύνετος, για να μην θέλει να συγχωρήσει τον αδελφό και να προσκυνήσει ανέστητα είδωλα. Είχα και άλλα πολλά να γράψω περί αγάπης, αμή ακούσει το σάφτα και μάλιστα το παρόν παράδειγμα. Και όσοι ακούουν ταύτα δεν φοβηθεί να συγχωρήσει το πτέσαντι, δεν είναι άνθρωπος λογικός, αλλά μάλλον κτήνος ανόητο, και μην έχει ελπίδα ότι του σωτηρίας ποσός, ότι δεν αξιώνεται να δει τον φιλάνθρωπο Θεού και την ουράνιον αγαλίαση, αλλά θέλει βλέπει τον αγνώμονα αυτού την κακία και μισάνθρωπον δαίμονα εις την ατελεύτον γέννα. Εις ριστή με διαπεσβιώτησα η Παρθένου Δεσπίνη Σίμων Θεοτόκου και πάντων των Αγίων. Από την αμαρτωλή σωτηρία, δεύτερο μέρος, κεφάλαιο Γ, τρίτον, περί κυβερνήσεων του σώματος και των παθών από νεκρόσεως. Ιδού Θεία Χάρητη, εσύ δείχαμε με βραχύτητα περί της προς τον Θεό και των πλησίων αγάπης, και τώρα πρέπει να γράψουμε την άση ερμηνείας περί των παθών από νεκρόσεως, και η κυβερνήσεως του σώματος είναι το τρίτο μέρος της δικαιοσύνης με το οποίο πληρώνουμε το χρέος από οφείλουμε. Γνώριζε λοιπόν ότι το οφείκιον και η εργασία του δικαίου και γνωστικού κριτού είναι να έχει καλά τεταγμένη την ηγεμονία και εμελώς διορθωμένη την πολιτεία του, εις τον οποίο χρειάζεται δύο πράγματα: γνώση και ανδρεία. Γνώση με διαγνωρίζει τι πρέπει να κάνει, και ανδρεία να το τελεί μετά αυστηρότητος. Και διατί εις τη μικράν ταύτην πολιτεία του ανθρώπου είναι δύο μέρη αρχαιότερα να διορθώνουν το τέστη το σώμα με όλα τα μέλη και αισθήσεις, και η ψυχή με τα επιθυμίες και δυνάμεις είναι ανάγκη να γράψουμε πώς να οδηγηθούν εις το αγαθόν, δηλαδή να τελέσουν το χρέος με επιμέλεια. Αν πρώτης πρέπει να κυβερνά το σώμα με αυστηρότητα και όχι με καλακία και διπάθεια, καθώς ήκουσες εις το περιπορνίας και γαστριμαργίας κεφάλαιο. Εις τούτο έχουμε υπόδειγμα πολλά περίφημα κάστρια και βασιλείας, όπου με τα Σιδωνάς και απολαύσεις εξέψευσαν από το ύψος της αυτών αξιότητος και ολοτελώς φανίστησαν, γιατί δεν είναι άλλο να μας κάνουν οι χρόνους και οπνηρία στην αρετή ως η πλεισμονή των πραγμάτων. Δια τούτο πρέπει να περνούμε σκληραγωγία στη ζωοτροφία, δημασία και τον ύπνο απλώς εις όλα τα αναγκαία του σώματος, έτσι δεν να έχουμε και την έξωθεν εφταξία, φυλάγοντες όλα όσα Αυγουστίνα εις το βάδισμα, εις το ένδυμα και εις όλα τα κνήματα του σώματος, και ας μην γίνεται τίποτας όπου να δίδει σκάνδαλο της ορός είναι αυτούς που λέμε, αλλά μόνο ή τι πρέπει της τάξεώς μας. Ας επιμελείται λοιπόν ο δούλος Θεού να περνάει στον κόσμο με εφταξία και ταπείνωση και με το σάφτην πραότητα, όπου να ωφελούνται όσοι τον βλέπουν και να λαμβάνουν από την αρετή του παραδείγμα, και έτσι μπορεί να φυλάγει την ψυχή του ατάραχου. Περί αισθήσεων τούτου γενομένου χρειάζεται η επιμελής φυλακή των αισθήσεων και εξαιρέτως των οφθαλμών, ότι τα όματα είναι λυμμένες των ματαιοτήτων και της απολίας παράθυρα, και πρέπει να έχουμε σε αυτά πολύ να επιμέλεια, ότι από αυτά εισέρχεται στην ψυχή μας ο θάνατος. Εις την ακοήν ας έχουμε την οφειλωμένη τήρηση, ότι από τα στήρας αυτά εισέρχονται πολλά ψυχοβλαβή πράγματα και εκταράτουν την καρδιά. Εις τούτο πρέπει να κάνουμε το υπό τη σοφία συμβουλευόμενο, δηλαδή να περικυκλώσουμε τα αυτιά μας με ακάμφας και να μην ακούμε τα σβόλτας των σουρευτών του τέστην, να τους επιστομίζουμε του τρόπους όπου να μένουν με τόσων πόνων ώσπερ να ήθελον βάλει εις τα σακάμφα στη γλώσσα τους. Ου μόνο δε να μην ακούμε καταλαλιάς, αλλά ούτε πράγματα αλλά κενά του ματαίου κόσμου, όπου δεν μας μένουν σε τίποτα, ούτε μας δίδουν τεινά ωφέλεια, ότι τα τυχτιάτα μας βλάπτουν στην προσευχή, διατί συνάζονται στην διάνοια και εμποδίζουν την καρδία από τη θεωρία των θείων πράξεων. Την δε γεύση πρέπει να απονεκρώνεις με την ενθύμηση της σχολής και του όξους, όπου επότισαν στο σταυρό το δεσπότη μας και το υπόδειγμα των οσίων, ή την εσέλαμψαν το σούτα η συνεκράτη, όπου πας ένας εκπλήττεται ακούοντας τόση αρετία. Αυτούς γουν μισήσου, αυτούς γαν μιμήσου, και φεύγει τα διαφόρους γρόσες και τα ξορέσκια όσων δύνασε, και μάλιστα την εινοκοσία, ενθυμόμενος την ταλαιπωρία του πλουσίου εκείνου όσες διατί ήταν εμπεπλισμένος παντός αγαθού και εφραίνοντο εδώ,
καθημερινά ζητά πάντοτε μία ρανίδα νερών και δεν του δίνουν. Ω δυστυχισμένη γεύση, επειδή δια βραχίων και ποταπήν ειδονή αντιλαμβάνεις ατελεύτητον κόλανση. Περί προσοχής της γλώσσης. Περί της γλώσσης γίνονται αστεία ακριβώς ότι κατά τη σοφίαν σειράχο θάνατος και ζωή στέκεται στην καλή ή κακή φύλαξη τούτου του οργάνου και από ταύτην έρχονται σχεδόν όλα τα καλά και τα κακά στον άνθρωπο, την οποία γνώμη στέλνει και ο Απόστολος Ιάκωβος λέγουν ότι καθώς τα μεγάλα καράβια κυβερνώνται με ένα τιμόνι μικρότερα και τα ισχυρότατα και άγρια άλογα με ένα μικρό χαλινάρι, ούτε και ως της χαλινών τη γνώση του είναι άξιος να κυβερνάει και την υπόλοιπη αυτήν πολιτεία. Πρέπει λοιπόν ο Σάκης συντυχής να προσέχει 4 πράγματα: τι, πώς, πότε και τι νοσένεγε. Όσον στο πρώτον, όπου είναι η ύλη του τέστη της και ποταπών λόγων συντυχαίνεις, φύλαγε του Παύλου το πρόσταγμα, ο οποίος λέει: μην ευγαίνει κακός λόγος από το στόμα σου, αλλά καλός και ωφέλιμος προς νοθεσία των ακόντων. Λοιπόν, καθώς οι γνωστικοί, οι ναύτες και οι επιστήμονες έχουν σημειωμένα στο χάρτη της ναυτιλίας όλες τις ξέρεις και τα κινδυνώδη περάσματα όπου μπορούν να συντριφθούν τα καράβια τους για να φυλάγονται από ταύτα, έτσι πρέπει να σημειώσει ο δούλος του Θεού όλα τα κακά και άσχημα λόγια για να μην κινδυνεύσει ψυχικών θάνατων. Έχει λοιπόν ως λίθους ξέρας της νοητής θα αλλάζει όλα τα ισχρά και άπρεπα λόγια, τα ψέματα της κολακής, τα πονηρά και μάτια και εξόχως όσα είναι εις επενώσουν ή εις κατάκριση του πλησίον, για να λείψεις στην καταλαλιά από καταλαλιά και καύχηση, όπου είναι 2 μεγάλα κακατάρια στα οποία περισσότεροι πέφτουν. Ομοίως να φυλάγεις κρυφά το μυστήριο όπου σου ενεπιστεύτει ο αδελφός σου, για να μην το ομολογήσεις ποσός εάν σου επέρνα και την ζωή σου. Όσον εις τον τρόπο της συντυχίας και στον καιρό πρέπει να λέγεις τα λόγια όταν κάνουν χρειά, γιατί κατά την σοφία δεν υποδέχονται τον φρόνιμο λόγο από το στόμα του άφρονος, όταν δεν το λέγει εις καιρόν του. Ύστερον δε πάντων και τελευταίον πρόβλεπε το τέλος και τη γνώμη όταν συντύχεις και είναι καλή και θεάριστος, ότι άλλοι ομιλούν αγαθά λόγια για να τους νομίζουν διακριτικούς και έτεροι για να φαίνονται φρόνιμοι. Το μεν ένα υποκρισία, το δε έτερο ματαιότης, και γι' αυτό πρέπει να είναι μόνο τα λόγια αγαθά, αλλά όχι μόνο να μην είναι μόνο τα λόγια αγαθά, αλλά και το τέλος. Ζητών πάντοτε με καθαρά γνώμη τη Θεία Δόξα και του πλησίον ωφέλεια. Αυτά όλα είναι αναγκαία και χρειαζόμενα εις εκείνον όπου συντυχαίνει να τα φυλάγει αμή, γιατί είναι δύσκολο να μην παρεύεις ένα από ταύτα. Είναι ωφελημότερο να δράμεις στο λιμένα της σιωπής, ότι και ο άγνωστος σιωπών λογίζεται φρόνιμος. Έστοντας δε να είναι το τέλος ταύτης υποθέσεως να κάνουμε με έναν άνθρωπο αγαθών και να τον ήξερε για να μην λανθανστείς, ότι είναι 2 καλοσύνες και αγαθότητες, μία φυσική εκείνο που γεννούνται καλοί και το έχουν φυσικά από λόγου τους, και η άλλη πνευματική εκπροαιρέσεως της γίνεται από τη χάρη και από το φόβο και την αγάπη του Θεού, και αυτή είναι πάντων των δικαίων. Εάν κάποιος έχει την πρώτη, δηλαδή την φυσική, δεν έχει τόσο μισθό, ούτε εδώ ξαναποκτά διαλόγου της, αμή ως της αποκτήσει την υστερήν αξιών της ουρανίου μακαριότητος. Δια τούτο κάνουν χρειά, όπως λέγεται στην αρχή της βίβλου, να ξεριζώσουν τα εγκλήματα από τις ψυχές μας και να φυτέψουμε τις αρετές ανταυτόν, ότι αδύνατον είναι να κυριεύσει το πνεύμα εάν δεν αποφαίνει πρώτον Ισάκ. Ταύτα τα 2 είχε ο Μέγας Παύλος και έλεγε: Χριστός είναι σταύρωμε. Ζω δε ουκέντι εγώ, ζει δε ενεμή ο Χριστός. Λέγοντας ότι σταυρώθηκε και δεν έζει, εσημείωνε του παλαιού ανθρώπου τον θάνατο και όλας αυτού τας επιθυμίες, τις οποίες νίκησε με του σταυρού τη βοήθεια. Και λέγοντας ζει δε ενεμή ο Χριστός, εφανέρωνε την Ανάσταση και πολιτεία του νέου ανθρώπου, ότι πως δεν ήταν με τα σαρκικάς επιθυμίας, αλλά με την χάρη και δύναμη του Χριστού. Αυτά είναι τα 2 τέλη, σημείωσε και ο Κύριος λέγον. Ή τι θέλει ο οποίος ομιληθεί να ακολουθεί να απαρνησά στο εαυτόν και αγάπη το σταυρόν αυτού, και ακολουθεί το ότι με το απαρνησά στο εαυτόν έδειξε το πρώτον, όπου είναι να απαρνηθεί κάποιος τη θέληση και τη φύση αυτού με όλες τα πράξεις και επιθυμίες. Το δεύτερον και ύστερον τέλος εφανέρωσε λέγον: ακολουθεί το μη του τέστην, ας μιμηθεί την πολιτεία και τα σαρετάς μου, λέγοντας: αράτω το σταυρόν αυτού εφανέρωσε τα σλήψεις και βάσανα που έχει να πάθει όποιος θέλει να έρθει στο ύψος ταύτης της αρετής, τις οποίες δεν εξιώθη ποτέ κανένας με σαρκικήν ειδιπάθεια και ανάπαυση, αλλά με σταυρούς και θλίψεις και πτωχίαν και απάρνηση των σαρκικών θελημάτων και παντελή απονέκρωση του σώματος, καθώς είπε ο Κύριος: ο φιλών την ψυχή αυτού απολέσει αυτή, και ο μισόν την ψυχή αυτού εν το κόσμο τούτο η ζωή αιώνιον φυλάξει αυτή. Δεν είναι ανάγκη να νικήσει την φύση, να κάνουν εις πνεύμα της άγα και την γην ουρανών και θεών
τον επίγειον άνθρωπο. Εάν κοπιάζεις το σούτο να βασανίζεσαι, να κάνεις ένα πράσινο χορτάρι πανί και να το ενδυθείς δια την διαφορά που έχει το ένα από το άλλο, πόσο μάλιστα είναι ανάγκη να κοπιάσεις και να βασανιστείς για την εναλλαγή αυτή να γίνει ο Θεός, να γίνει Θεός ο άνθρωπος. Μία μελάς λοιπόν καθεκάς την εάν εργάζουν εις αυτήν ταύτην την μυστική άμπελον και πολέμα κατά της αρκούς με τα πάσης δυνάμεις, ότι υπάλληλοι ου προς άρκα και αίμα αλλά προς τα πονηρούς της πονηρίας, και πολέμα κατά της αρκούς με τα πάσης δυνάμεις, ότι πάλι ο κόπος και ο πόνος είναι πρόσχερος, το δε βραβείον ατίμητον και η πληρωμή αναρρύθμιτος. Περί ψυχικών δυνάμεων, επειδή είπαμε για τα σωματικά συστήσεις, ανάγκη είναι να γράψουν και για τα ψυχικά δυνάμεις, αισθήσεις, και μάλιστα περί αισθητικής επιθυμίας και όρεξης, όπου περιλαμβάνει όλα τα φυσικά κινήματα, όπου όσπερ να είπομεν αγάπη, μίσος, χαρά, λύπη, επιθυμία, θυμός και άλλα, όλα τι αυτά. Τούτο είναι το κυριότερο μέρος το να πολεμήσουμε κατά κράτος. Εδώ είναι όλη η δύναμη της αμαρτίας και το τυχόκαστο, ότι απ' εδώ λαμβάνει τα ξύφια, απονίζει τα για να μας πληρώνει βαθύτερα. Τούτο το μέρος είναι το χιχαυνότερο της ψυχής και σχεδόν άλλη μία Εύα, για τις οποίες ο παλαιός όφης πολεμά το ηγεμονικό, δηλαδή το νου και την θέληση, για να κοιτάξει το απογορευμένο δέντρο, ενώ ξεσκεπάζονται και φανερώνονται περισσότερο οι πόλεμοι και το φαρμάκι του έφερος. Εδώ είναι και η πτώση και η Στέφανη, δηλαδή η πτώση των χρόνων και αμελών, των χάβνων και αμελών, που νικώνται για τη ραθυμία τους και αμέλεια, και οι Στέφανοι με τα βραβεία των αθλητών, όπου για την προθυμία αυτών λαμβάνουν. Εδώ στέκει όλες τις αρετές πράξεις και επιχειρήσεις εις το να δαμάζεις και να χαλινώσεις τα άγρια και ανήμερα ταύτα χειρία. Ούτως είναι ο αμπελών, όπου έχουμε να σκάπτουμε. Κάθε κάστην και ο κήπος να καθαρίζουμε τα κακά φυτά, τα δε αρετάς να φυτεύουμε. Λοιπόν, η πρώτη επιχείρηση είναι να κρατήσεις στα σχήρες ένα δικέλιο, να ανασπάς τα κακά χορτάρια και να στέκεις ως άλλος ενίοχος και κυβερνήτης πάνω σε αυτά τα πάθη, για να τα χαλινώσεις και να τα εξουσιάζεις όπως θέλεις να πηγαίνουν, όχι όπου θέλουν αλλά όπου είναι το δίκαιο. Εδώ τα τέκνα του Θεού γνωρίζονται, όπου δεν κυριεύονται από τις επιθυμίες της αρκούς και του σώματος, αλλά εκ του θείου και τελεταρχικού πνεύματος. Εις τούτο έχουν μεγάλη διαφορά από τους πνευματικούς εισαρκικοί άνθρωποι, ότι αυτοί μεν ως άλογα ζώα από τον της αρκός των ειδονών και επιθυμιών κυριεύονται, ούτε δε ως τέκνα Θεού πορεύονται με δικαιοσύνη και άσκηση. Αυτή είναι η Σμύρνα, η απονέκρωσης και το σου τον επενετής εις τας γραφάς. Ούτως είναι ο θάνατος και ο τάφος, τον οποίο πολλάκις μας προσκαλεί ο Απόστολος. Ούτως εστίν ο σταυρός και η απάρνηση του εαυτού μας, όπου κηρύττει το Ευάγγελιο. Εδώ είναι η κρίση και η δικαιοσύνη, όπου οι ψαλμοί και οι προφήτες βγουν. Εδώ πρέπει να βάλουμε περισσότερο κόπο, που είναι ο κίνδυνος μεγαλύτερος. Εις ετούτα βοηθάσε πολλά μετασνοθεσίας, όπου εγγράψαμε στο πρώτο μέρος και τα αναγνώσεις πολλάκις, και μάλιστα κατά της υπερηφανίας, φιλαργυρίας, φιλαυτίας, δηλαδή γαστριμαρίας, όπου είναι όλες αιτίες και ρίζες σχεδόν όλων των αμαρτημάτων. Ομοίως δε, αν μη θέλεις να γίνεται το θέλημά σου ποτέ, αλλά να το κόπτεις, ότι πολλά και μεγάλα ωφελείσαι με την εκοπή του θέληματος, και για να συνηθίσεις εις τη αυτήν τη θαυμάσιον αρετή, είναι ανάγκη να κόπτεις παντελώς και να αρνείσαι εις τα άπρεπα, και έτσι να νικάς του λόγου σου και τους δαίμονες, όπου είναι μεγαλύτερη νίκη παρά να κυριεύσει σε όλο τον κόσμο. Οπότε πρέπει να πολλές φορές τα πρεπούμενα πράγματα για να μάθεις να αρνείσαι παντελώς και τα άπρεπα. Για να αποκτήσει λοιπόν την απονέκρωση, ταύτην βοηθάσαι με την υποτύπωση και του ορισμού της θελήσεως, όπου είναι το λογικό, η οποία γίνεται με τις τρεις αρετές ταύτες: ταπείνωση της καρδίας, πτωχία του πνεύματος και μίσος Άγιον του εαυτού μας. Αυτές είναι μεγάλες αρετές και βοηθούν πολύ κατά των παθών. Η ταπείνωση είναι να καταφρονάς και να ευτελίζεις του λόγου σου, γνωρίζοντας ποιος είσαι, να εξορίζεις από την ψυχή σου όλα τα τέκνα και κλάδους υπερηφανίας και τας επιθυμίας της τιμής, και να φρονείς πως είσαι πάντων αναξίωτερος σου, μόνον έσω εις την καρδία σου, αλλά και απ' έξω να κάνεις τα ταπεινωτέρας εργασίας, μην ψηφώντας των ανθρώπων τα λόγια όταν σε κατακρίνουν ή μέμφονται, γιατί πρέπει να δίδωσει
όλες οι πράξεις και εργασία ημών ευωδίαν πτωχίας και ταπεινότητος και να υποτασσόμαστε δι' αγάπη Θεού ου μόνο των τρανιτέρων και ομοίων αλλά και των μικροτέρων μας. Μάλιστα καθώς λέγουν όλοι κοινώς οι διδάσκαλοι, η ρίζα πασών των αρετών και θεμέλιον εστί η ταπείνωσης και χωρίς ταύτης όλες οι άλλες δεν σε ωφελούσουν ουδεποσός και πρέπει να φρονείς πως είσαι ευτελέστερος πάντων των κτισμάτων του ουρανού και της γης και της βρώσεως αυτής όπου εστίεις αναξίως και απλώς να μισάς του λόγου σου ως σαν ένα θράσον και ευδέλιγμα και να χαίρεσαι όταν σε καταφρονούν και ονειδίζουν. Η δεύτερη αρετή είναι η πτωχία και η εκούσιος καταφρόνηση των βριωτικών πραγμάτων ευχαριστών τον Κύριο ως το είναι όπου ευρίσκεσαι εάν ήσουν και ο πτωχότερος. Η δε αληθής πτωχία είναι ου μόνο να μην έχεις ίδιον τίποτες, αλλά να μισείς τον πλούτον για τον Κύριον ουσά να είναι ένα πράγμα και ύλη υπερηφανίας, φθόνου, φιλαργυρίας, θυμού, ειδιπαθίας και όλων των ομοίων και πρέπει μόνο να είσαι πτωχός αλλά και να αποθείς την παινία και τα αυτής συνακόλουθα, δηλαδή πείνα, δίψα, κόπον, πτωχήν οικίαν, στρώσιν και τράπεζα ενδυμασίαν και τα επίλοιπα όλα πτωχά κατά μίμηση του δεσπότη μας. Και όσες δεν έφτασε στο μέτρο τούτο δεν ήβρε στην καρδία του την ειρήνη όπου επιθυμεί, ο δε φτάσας όντως μακάριος. Αυτή η πτωχία φέρνει τον άνθρωπο εις τόσην ειρήνη της καρδίας και ανάπαυση όπου ετόλμησε να είπε ο Σενέκας ότι όποιος έκλεισε την θύρα των ορέξεων της επιθυμίας δύναται να παρομοιαθεί με τον Δία εις την μακαριότητα, δίνοντάς μας να καταλάβουμε ότι επειδή η επιτυχία του ανθρώπου είναι η κατάπαυση των επιθυμιών της καρδίας όσοι έφτασαν εις τούτο ή εις το άκρο της ματαιότητος, η τρίτη αρετή είναι το Άγιον μίσος του εαυτού σου, περί του οποίου είπε ο Κύριος ότι ο αγαπών την ψυχή αυτού απολέσει αυτήν, το οποίο δεν γρικάται δια το κακόν μίσος όπου έχουσιν οι αναγνωσμένοι άνθρωποι, αλλά το μίσος όπου είχαν οι Άγιοι στη σάρκα τους, διότι αυτή είναι η αιτία πολλών εγκλημάτων και εμπόδινο εις την αρετή δια τούτον την επέδευαν και εκόλαζαν με τη σκληραγωγία να την έχουν δούλη της ψυχής για να μην τους κάνουν πόλεμο στην αρετή. Με τούτο το Άγιον μας μίσος ωφελάσε περίσα καταλήθιαν εις την απονέκρωση των παθών και μη δηλιάσεις πόνον ποσούς ότι αλλαίως δεν θεραπεύεσαι εάν δεν βγάλεις το κακό αίμα και να κόψεις το σαπημένον μέλος και τότε μιμάσει τον επιστήμονα και έμπειρον χειρουργών όταν ιατρεύει τα σπληγάς του αρρώστου που δεν λυπάται να καύσει την σαπημένη σάρκα για να λάβει ο ασθενής την ποθούμενη υγεία ταχύτερα. Δεύτερο μέρος από την αμαρτωλών σωτηρία, κεφάλαιο 4, περί προσοχής και ανδρείας την οποία χρειαζόμαστε σε αυτήν της αρετής την εγχείρηση. Εις όλων εκείνων όπου είπαμε παραπάνω βρίσκεται πολλή δυσκολία για να νικηθεί η φύση και η κακή συνήθεια και όπως την αρετή κατορθώσαμε για τούτο γράφουμε εδώ μερικές βοήθειες για να ελαφρύνουμε το βάρος του κόπου και να ευθύνουμε την οδό της οδού την τραχύτητα. Ότι ολίγην ωφέλεια λαμβάνει κάποιος γνωρίζοντας μόνο το αγαθόν εάν δεν έχει και δύναμη να το εκτελέσει. Η δυσκολία δεν γεννάται από την ποιότητα της αμαρτίας ούτε της αρετής, ότι η μεν αμαρτία είναι παραφύση και η αρετή καταφύση και έπρεπε να είναι δυσκολία στην αμαρτία. Εις δε την αρετή είναι ευκολία, αλλά γεννάται από τη φθορά του υποκειμένου, όπου είναι η καρδία του ανθρώπου χαλασμένη και διεφθαρμένη δια της αμαρτίας. Λοιπόν, καθώς στον ασθενισμένον φαίνεται άνωστον το εύμορφο φαγητόν, όπου είναι γλυκή εις τους υγιένοντες, και καθώς μισούν οι άρρωστοι αυθαρμοί το φως το λαμπρότατο, όπου οι υγιείς ορεύονται, έτσι και η αρετή μας φαίνεται άνοστος και η αμαρτία ανώστιμος. Όχι με το να είναι έτσι η αλήθεια, αλλά για την κακή διάθεση του υποκειμένου, δηλαδή της καρδιάς όπου είναι χαλασμένη. Χρειάζεται λοιπόν να βρούμε κάποια θεραπεία να ιερατεύσουμε την ασθένεια τάφη, να φέρουμε την καρδία μας στις κατάστασεις όπου να μισεί τα ενάντια και το καλό να ωραίγεται, ότι χωρίς τούτο είναι αδύνατο να ξεριζώσουμε τα πάθη και τα σαρετάς να αποκτήσουμε. Εν πρώτης λοιπόν χρειάζεσαι την ευλάβεια, η οποία είναι άνεσης και δρόμος ουράνιος και εμφύσιμα του Αγίου Πνεύματος ύψος της χάριτος αυτού, μία ακτίνα της πίστεως, της αλπίδας και της αγάπης για μια θαυμάσιος έλαμψης ή της γεννάται από τη μελέτη και το στοχασμό των θείων πραγμάτων και μεταμορφώνει το τρόπο στην καρδιά όπου την κάνουν η παρεθύνη στο πονηρό και στην αρετή άοκνων και της
νοστιμίζουν τα θεία πράγματα και τα κοσμικά της φαίνονται άνοστα, καθώς γνωρίζουν οι πνευματικοί, οι οποίοι όταν αισθάνονται μεγάλη ευλάβεια βρίσκονται πρόθυμοι στο να δαθούν, εις δε το πονηρόν αμελής και ράθυμοι. Δια τούτο ως της ποθεί να ωφεληθεί, ας σπουδάζει πόσο δύναται να αυξάνει αυτή την ευλάβεια, ότι όσον έχει περισσότερα ευλάβεια, τόσο ευκολότερα του γίνεται η εναλλαγή της καρδιάς. Περί ταύσης ευλάβειας γράφαμε σαφέστερον παρεμπρούς στο ήτα κεφάλαιο. Καθώς λοιπόν όσοι θέλουν να τυπώσουν καμία εικόνα εις το κερί, πρώτον το απολένουν εις τα σχήρια τους, το κάνουν απαλό, έπειτα το σφραγίζουν όπως θέλουν, έτσι και όσοι θέλει να τυπώσει της αρετής εικόνα στην καρδία του, πρώτον να την απολύνει με θέρμη της ευλαβίας, έπειτα την κάνει όπως θέλει. Έτσι βλέπουμε να κάνουν όσοι εργάζονται δυνατήν ύλη και ταπεινότατον. Και αταπεινότον. Ότι πώς ήθελε να δυνηθεί ο Χαλκεύς να κάνει την τέχνη του χωρίς τη θερμότητα του πυρός, με το οποίο αχαμνεύει την σκληρότητα του σιδήρου, τον σκληρότατο σίδερο και τον κάνει το σφυρί όπως το κερί απαλό και υπήκον. Αυτά λοιπόν τα δύο χρειαζόμαστε στη στάθμη της καρδίας, στη μεταμόρφωση, δηλαδή τη σφύρα της απονεκρώσεως, για να τσακίζουμε και να ευθύνουμε της φύσεως τα εγκλήματα, και την θέρμη της ευλαβίας για να απολύνουμε την καρδία και να την κάνουμε ταύτης της σφύρας υπήκον. Τούτο είναι το κλειδίον και η θύρα της σωτηρίας μας, δηλαδή η ευλάβεια που είπαμε, την οποία ευρίσκει συχνάζουν τα θεία μυστήρια, δηλώνω την ιερά κοινωνία, τη μελέτη των θείων, την ανάγνωση των πνευματικών βιβλίων και πάσαν άλλη εκκλησιαστική ακολουθία, τα οποία σου είναι χρειά να σπουδάζεις καθήν ημέρα συνεχώς, για να τυπωθεί ευλάβεια άφθητη ούτω τρόπο στην καρδία σου, όπου να μην μπορείς να την αστοχείς. Και καθώς η φύση αρχίζει το σώμα του ζώου από την καρδία και από αυτήν βγαίνει η ζωή και όλα τα μέλη, έτσι και εσύ να αρχίσεις την πνευματική ζωή από την προσευχή και μελέτη, ότι με τον τρόπο τούτον έρχεται το πνεύμα της αγάπης και φόβου Θεού σε σένα και δίνει ζωή στα έργα σου. Ότι είναι ανάγκη να έχεις την συνεχή επιμέλεια και καθημερινή αγρυπνία και προσοχή να αξιέπαινε εις όλες τις πράξεις και λόγους και ανθυμήματα, για να γίνεται κάθε ένα μετρημένον με την κρίση του λογικού, εις τρόπον όπου καθώς ένας αποκρισάρης απεσταλμένος προς έναν ισχυρόν βασιλέα, όταν συντυχαίνει έμπροστη τη συγκλή του πάσης, στέκει με το σάφι προσοχή και ευλάβεια, όχι μόνο στα λόγια, αλλά και στην εφταξία του σώματος και σε όλα τα όμοια πράγματα. Έτσι και ο δούλος του Θεού βιάζεται να έχει μια παντοτινή προσοχή και ευλάβεια για να φυλάγεται εις όλα τα πράξεις και τα εργαστία του, ή συνομιλεί ή τρώγει στον οίκον του είναι ή έξω πουθενά, για να πολιτεύεται και τον νόμο του Θεού κατά την κρίση του λογικού και κατά την ευπρέπεια του προσώπου του, απλώς υπήν να έχει το σάφιν προσοχή και ευλάβεια, ώσπου να έβλεπε τον Θεόν έμπροσθεν αυτού, καθώς είναι και η αλήθεια να τον έβλεπαν οι Άγιοι με τους νοερούς οφθαλμούς τους, ως το λέγει ο προφητάναξ Δαβίδ. Προορώνει τον Κύριο ενώπιό μου διαπαντός και εκ δεξιών μου εστί. Και αν έχεις πάντοτε τον Κύριο έμπροσθεν σου, ο άνθρωπε, πώς να τολμήσεις να πράξεις την ασχήμια ή να μην στέκεις με πολλήν ευλάβεια? Το πλήθος των οφθαλμών όπου είχαν εκείνα τα ζώα, τα οποία δεν είδε ο Ιεζεκέλ ο προφήτης, εδηλούσαν την άγρυπνον προσοχή, όπου πρέπει να έχουμε στη ζωή ταύτη και πολιτεία ανημών, πολεμούντας με τόσους εχθρούς, για να ευρίσκουμε βοήθεια να μην νικόμαστε. Τούτο εικονίζει η τάξη των ξύ δυνατών, των 60 δυνατών, όπου έβλεπαν την κλίνη του Σολομόντος κρατούνται στα ξύφη εις τα σχήρας, και αυτόν για να δώσουν να καταλάβουμε τούτο τον τρόπο της αγρυπνίας και προσοχής, όπου πρέπει να έχουμε περιπατούντες ανάμεσα στους τόσους εχθρούς μας. Η δε αιτία ταύτης της προσοχής είναι η υψηλότηση, η ευγένεια της υποθέσεως ταύτης, μάλιστα δε σε εκείνους όπου επιμελούνται να φτάσουν στο τέλειο της πνευματικής πολιτείας, ότι να συναναστρέφεσαι και να ζεις καθώς θέλει ο Κύριος, χωρίς μόμον και έγκλημα στη ζωή ταύτη, και να μην φυλάγεις το πνεύμα αρρύπωτον από σαρκικούς μολυσμούς και χωρίς εγκάλεση, για την ημέρα της κρίσης, είναι πράγματα υψηλά και υπερφυσικά τόσο, όπου χρειάζεται όσα είπαμε άνωθη και όσα θέλουμε να πει παρακάτω και περισσότερο. Γιατί, καθώς είπαμε στο πρώτο κεφάλαιο, δεν είναι επιστήμη τιμιότερη και τέχνη ακριβέστερη, ώσπερ να έβρεις την σωτηρία σου.
Κοίταξε λοιπόν την προσοχή όπου έχει ένας τεχνίτης ή ζωγράφος ή χρυσοχώος ή άλλος κάποιος να κάνει ένα εργόχειρο εκλεκτό, να μη σφάλει ή δε με πόση έννοια και φόβον περιπατεί εις όταν βαστάει στα σχέδια του ένα ποτήριο γεμάτο είδωρ υγρών πολύ τιμότατων για να μην χύσει καθόλου. Ξάνησε όταν περνά κάποιος ένα ποτάμι και πατεί επάνω εις πέτρες κάποιες κακά άσχημα θαμένες, πως φοβάται να μην πέσει να πνιγεί εις τα ύδατα και πάσιον όσον δύνας να περπατείς και εσύ ομοίως με το σάφτη προσοχή και έννοια και μάλιστα εις την αρχή της επιστροφής σου έως να συνηθίσεις χωρίς ποσό να κάνεις έργο ή να συντύχεις λόγου τεινά όπου να μην είναι θεάριστος. Σε αυτό σου δίδει ένας σοφός μείον βουλήν ωφέλιμον λέγοντας ως της ποθεί να αποκτήσει την αρετή αστάξει πως έχει τεινά έμπροσθα εν αυτού μέγαν και χρησιμότητα τον άνθρωπο και βλέπει τον εις όλας τας πράξεις και ας κάνει και ας λέγει όσα έργα και λόγια έπραταν εάν αυτόν έβλεπεν ο θαυμοφανός προς τον οποίον να έχει πολλήν ευλάβεια. Βλέπεις πως και οι έξω σοφοί είχαν εις την αρετή το σάφτην ακρίβεια. Τάξε λοιπόν πως βλέπεις ενώπιον σου όχι κάποιον επίγειο άρχοντα αλλά τον ουράνιο δεσπότη και βασιλέα μας επειδή ως Θεός απερίγραπτος είναι παρόν εις κάθε τόπον και ακούει και βλέπεις λοιπόν ας είναι τα έργα και τα λόγια σου καθώς αρμόζει τη άφθης μεγαλειότητας ζητώντας τον δεσπότη χάρη να σε διαφυλάρει διαπαντός χωρίς πτέξιμον. Αυτή δε η προσοχή όπου συμβουλεύομαι πρέπει να έχει δύο σκοπούς. Πρώτον να βλέπουμε τον Κύριο έσωθεν με τους νοερούς οφθαλμούς μας, να στέκουμε ενώπιον αυτού προσκυνούντας υμνούντας αυτόν με τα ευχαριστίες και προσφέροντας αυτόν θυσία ευλαβίας εις το θυσιαστήριο της καρδιάς μου. Δεύτερον, να προσέχουμε σε όλα τα πράξεις και λόγια και διανοίες, να μην παραστρατήσουμε καθόλου από την αρετή, αλλά να βλέπουμε με το ένα μάτι τον Κύριο ζητώντας αυτόν τη χάρητα και βοήθεια και το άλλο την ευταξία και πολιτεία μας και έτσι να δαπανούμε το φως όπου μας έδωσαν ο Θεός στις κρίσεις και στο χασμό των θείων πραγμάτων προέρχοντες το ευεργέτη Θεό από το ένα μέρος και από το άλλο εις άλλων όλων εκείνων όπου χρειαστούμε να πράξουμε. Και αν δεν δυνηθούμε να έχουμε την προσοχή αυτήν πάντοτε, ας βιαζόμαστε να την έχουμε καν των περισσότερων καιρών της ζωής ημών, ότι δεν μας εμποδίζουν εις τούτο η εργασία του σώματος, αλλά και σε αυτές μπορεί η καρδία να στέκει ελεύθερος για να αναχωρεί πολλάκις από τα σφοντίες του κόσμου και να κρατάται από τα σπουδαία του Κυρίου μας. Οι οποίοι δε στην αρετήν ευρίσκονται δύο δυσκολίες. Η μία να γνωρίζετε και το άλλο την δύναμη και πολύ επιμέλεια ότι η λήψη από αυτά τα δύο μένει να πράξουμε. Επειδή στην αρετή βρίσκονται δύο δυσκολίες, η μία να γνωρίσει το καλό από το κακό και η άλλη να νικήσει το ένα και να τελέσει το έτερο. Εις το ένα χρειάζεσαι άδρυπνο προσοχή, εις το άλλο δύναμη και πολύ επιμέλεια και ή τη λήψη από αυτά τα δύο μένει το έργο να τελείωσε. Δια τούτο λοιπόν παραπάνω εσυντύχαμε περί προσοχής και τώρα γράφουμε για την δύναμη και την επιμέλεια όπου χρειάζεται να νικήσει τη δυσκολία της αρετής. Γίνος και λοιπόν ότι καθώς ο Χαλκέφης χρειάζεται τη σφαίρα και την έχει πάντοτε στα σχήρια του για τη σκληρότητα της ύλης όπου εργάζεται δηλαδή του σιδήρου λοιπόν για να μπορεί να τον φέρει υπήκον στο θέλημά του, έτσι και ως της επιποθεί να σωθεί χρειάζεται τη δύναμη τάχτη ως περμίαν σφαίρα πνευματική για την οποία της δυσκολίας αυτής όπου στην αρετήν ευρίσκεται. Και χωρίς αυτής της δυνάμεις δεν κατορθώνει η αρετήν ότι όλες έχουν κόπον και δυσκολία νηστεία λέγω, η προσευχή, η αγρυπνία, η υπακοή, η σοφροσύνη κλπ. Άπασε και αν δεν έχεις αυτή τη δύναμη δεν ωφελάς. Καθώς η ράβδος Μεϊσίος επίησε με τη θεία δύναμη και βοήθεια τε αυτά σημεία και τέρατα και λεπτώσεις τους Ισραηλίτας. Απ' την έγινε έτσι και αυτή η ράβδος της δυνάμεως θέλει νικήσει όλα στα δυσκολίες όπου μας βάλει εύρωσθεν η φιλαυτία και ο εχθρός μας. Διάβολος να μας κάνει να έβγομεν εις το φως με νίκη μεγάλη και έμβεξον. Δια τούτο μην αφήσει αυτήν τη ράβδο της βίας
και τις δυνάμεις ότι κανένα θαύμα δεν γίνεται δίχως αυτής. Παν γάρα αγαθών με πόνο και κόπον γίνεται και χωρίς κόπου που δεν κατορθούνται. Δια τούτο λέγει ο Κύριος στη βασιλεία των ουρανών βιάζεται. Και βιαστέ αρπάδους είναι αυτοί, τούτε έστειν όσοι βιάζουν την φύση τους και κόπτους τα σαρκικά τους θέληματα με πολύ κόπο να βρίσκεται η ανάπαυση με μάχη και πόλεμο, η ειρήνη με υδρότα και μόχθον η στέφανη, με κλαθμόν και δάκρυα η ευφροσύνη και αγαλίαση και με το μίσος του εαυτού σου απολαμβάνεις του Χριστού τον γλυκύτα τον έρωτα. Δια τούτο το σάκης ελέγχεται εις τας παροιμίας η οφνηρία και πενείται η ανδρεία και προθυμία ότι ποτέ δεν κάνουν καλόν η αμέλεια, αλλά δεν είναι τιμιότερο της αρετής και ωφελημότερο και πρέπει να την ποθούν όλοι και με πολύ κόπο να την ξετρέχουσιν. Αμή δια την δυσκολία αυτής και τραχύτητα, οκνεύουσι και αμελούσιν οι ράθμοι και βάζουν στο στήθος τα σχήρας τους και εστίωση τα σάρκας τους λέγοντες. Πλέον χρειάζεται το λίγο μεταναπαύσεως, πάρεξ τα χέρια γεμάτα με θλίψη και βάσαν. Επειδή λοιπόν δεν είναι άλλο εμπόδιο της αρετής ή μη μόνο η άνθετη δυσκολία, ας λάβουμε Ανδρία να ευθύνομεν την τραχύτητα και ούτως αποκτώμεν την αρετή και δι' αυτής την ουράνιο βασιλεία της οποίας δεν αξιώνονται πάρεξ όσοι γάμουν του λόγου τους, νικώντες τα σωματικά τους θελήματα. Με την Ανδρία αυτή αφανίζουμε τη φιλαυτία με όλων της το φόρτο και διώκοντες έξω των εχθρών τούτων, ευθύς εισέρχεται ο θείος έρος στην καρδία μας. Τούτο βοηθάσε κατά πολλά με τον εναρέτον δούλο του Θεού το υπόδειγμα. Πολλοί άσκητα επολιτεύθησαν με ακτιμοσύνη θαυμάσιων διάγοντες όλη τους τη ζωή, πτωχοί, ανυπόδητοι, υστερούμενοι πάντων των αναγκαίων του σώματος, επιποθούντες όχι πλεισμόνοι βρωμάτων και πομάτων, αλλά παινία και δίψα, όχι πλούτων και αυταρέσκεια πράγματος, αλλά ισχά την παινία. Ουχή σωματική είναι η διπάθεια, αλλά σταυρών και θλίψη και βάσα. Νέα ψευδέστατα από το πρώτο όπου άρχισε του Χριστού μας η Εκκλησία, ως την σήμερα μας, όπου είναι 1806 χρόνια, εννοεί για τότε, ενώ τώρα έχουμε 2011, ήσαν πάντοτε και βρίσκονται άντρες και γυναίκες, όπου μόνο υστερήθησαν από τις χώρες και απολαύσεις όλους τούτο τον κόσμο και αφήκα στην εκουσία τον πλούτο και την τιμή που είχαν, αλλά και εις αγώνας σκληρούς εδότησαν και άσκησαν υπερθαύμαστον. Εις κοινόβια και ασκητήρια, σε ερήμους τόπους, εις όρους σκληρά και απεριπάτητα, εις πύλα και τρύπα της γης, άγρια δάση και ακατοίκητα, θλιβόμενοι, κακουχούμενοι, βασανιζόμενοι από την κάψη του ήλιου και την νυχτό στην ψυχρότητα, την γη είχαν κρεβάτιν, όροφων και στέγη των ουρανών, ποτών το είδωρ και τροφήν τα χουτάρδι, εφορούσαν οι μάτια τρίχιναν κατά σάρκα και σιδηράς αλύσεις, ενίστευαν, αγρυπνούσαν ημέρας πολλά, σφαλίζοντο χρόνους ικανούς, χωρίς να συντύχουν το σύνολο και απλώς εξέτρεφαν την τραχύτερη και σκληροτέρα ζωή. Τινές δε ανέβαιναν εις σκιόνια και στήλους και έκαναν 40 και 50 χρόνους και άλλους εκόλαζαν τη σάρκα, βασανιζόμενοι εδώ πρόσκαιρα για να αναπαυθώσουν αιώνια. Τι είναι λοιπόν εναντιότερο των επιθυμιών των εχθρών, ώστε να ξετρέχει τις διαφόρους τρόπους και μηχανήματα, να παιδεύει τη σάρκα με πείνα και δίψαν και άλλα παρόμοια κολαστήρια, αλλά τι να είπω εις τους άχλους των μαρτύρων και τα παλέσματα, τι θα μη θαυμάσει αναγνώσκοντας τι αυτές τις ηρωικές πράξεις για το κόμματα, τις προς εμάς τους αμελείς να μην αισθηνθεί και να εντραπεί την οκνηρία του και τη χαμνότητα, βλέποντας τόπους ισχυρούς, στρατιώτας και κορασίδας ωραίας να παραδίδονται εθελουσίως εις θάνατο, να μην φοβούνται του πυρός της φοδρότητα, ούτε να λυπούνται το άνθος της σωματικής ωραιότητας, αλλά να μισούσε γυναίκα, στέκνα και αδελφούς, μητέρας και υδατέρας, πλούτον, δόξα, τιμήν και πάσαν άλλη του κόσμου απόλαυση να λαμβάνουν σκληρών και επωνύδους των θάνατων. Δεν περνάει η μέρα να μην εορτάζει η Εκκλησία μας κάποιο μάρτυρα πολλάκις δε 1.000 ή 10.000 την ημέρα και περισσότερο, το οποίο κάνει όχι τόσο για να τους τιμούμε εκείνους με την πανήγυρη, όσο για να λαμβάνουμε εμείς παράδειγμα για του λόγου των να προκόπτουμε στην αρετή, βλέποντας τα διαφόρους τιμωρίες όπου υπέμειναν για την ουράνιο βασιλεία και ανάγνωστο συναξαριστή και θαυμάζει τους ποικίλους τρόπους και διάφορα είδη των κολάσεων όπου τους έδιναν οι άσπλαχνοι τύρανοι. Άλλους έψιναν απ' τους εις άνθρακας, άλλους έδερναν ως πρόβατα και ξέσχιζαν, άλλους έπνιγαν εις τους ποταμούς και θάλασσες, έβραζαν στα χαλκώματα με λάδι, πίσαν και μόλιβαν και άλλα τι αυτά, άλλους εξέσχιζαν, ετόξευαν, ελιθοβολούσαν, έβαναν εις τροχούς, ετρυπούσαν τους αστραγόλους και κεφαλάς αυτών με τριβέλια και με πυρωμένα σούβλες επερνούσαν τα οστά τους, εξερίζοναν και ανασπούσαν τους οδόντας και όνυχα, καταξέσχιζαν τα σέρκας αυτών με χείρα άργας
και έτερα όργανα και απλώς ερευνούσαν και εξέτρεχαν σε ευαίσθητα τυράννη, ή μάλλον οι υπήνοι πονηροί δαίμονες όπου τους τα ερμήνευαν τα δρυμύτερα κολαστήρια όπου ποτέ δεν κούστησαν, ότι δεν εζήτησαν οι άνομοι να θανατώσουν τη σάρκα όσον την ψυχή για να σβήσουν την ευσέβεια, και ήταν το σάφτινη η εσπλαχνία τους, όπου έκλειναν το δέντρο βιαίους στα σκορυφάς και έδαιναν στο ένα το ένα πόδι του μάρτυρος και στο άλλο δέντρο το άλλο. Έπειτα εις τους τόπους αυτών εξέσκιζαν και στρεφόμενοι κορυφαίοι εις τους τόπους αυτών εξέσκιζαν τα δύο σώματα. Αυτά και άλλα όμοια έκαναν οι ανηλαίοι και άπονοι, καθώς στα ξεναξάρια φαίνεται και στα αναγνώσεως βούλεται να θαυμάσεις τη σου των δούλων και διάπειρον έρωτα, όπου είχαν αλμή λυπούνται τα σάρκα σου, μάλιστα οι τρυφερές κορασίδες και ωραιότατες, η Πάνσοφος η Κατερίνα, η Αγία Ειρήνη, η Αγία Βαρβάρα, η Αγία Παρασκευή και άλλοι ονομαστέ ανώνυμοι, όπου αστράπτωσαν ως την χιόνα οι σάρκες τους, και αυτέ ποσός δεν εψήφισαν του σώματος ωραιότητα, ούτε του πυρός δίλιασαν τη σπουδρότητα, διότι είχαν έσωθεν στο σπλάχνο άλλο πυρ άλλον ισχυρότερο, όπου εξάπτε την καρδία τους εις έρωτα μεγαλύτερο, έρωτα λέγω των θεϊκών προς εκείνα τα ίδια αγαθά, και άφραστον αγαλίασαν και με τον πόθεν εκείνον μίσαν την πρόσχερον ειδονή και απόλαυση. Βλέπεις, χριστιανοί μου, με πόσους κόπους εξιώτησαν αυτοί του ουρανίου μακαριότητος, δεν είχαν άλλη σάρκα εκείνη και εμείς άλλοι, ούτε άλλων θεών βοηθών και συλλήπτωρα, ούτε άλλοι δόξα εδέχονται ή άλλους στεφάνους, ούτε άλλοι καιροί ήσαν τότε και άλλοι τώρα, καθώς την λέγουσι ψευδόμενοι και τραγουδούν. Και άλλα αυτός ο ουράνιος, αυτά τα στοιχεία που ήσαν τότε είναι και τώρα, και είναι αυτοί με το σου τους πόνους και αυστηρών θάνατον ηγόρασαν την ουράνιον αιώνιον βασιλεία, για να μην απονεκρώσεις εσύ καν τα σαρκικά σου επιθυμίας. Γιατί αυτοί υπέμειναν πείνα και δίψα και κακοπάθειαν, και εσύ να μην νηστεύεις 2 ημέρες στις εβδομάδες. Αυτοί έκαναν τόσους χρόνους φυλακισμένοι στόπων σκοτεινών και ζωφώδη, και εσύ να μην αναχωρείς από τον κόσμο να κάνεις τον αγώνα παραμικρών και μετάνοια. Εάν δεν φτάνουν πάντων των Αγίων τα παραδείγματα να σε δυναμώσουν προς την αρετή, σήκωσε τα μάτια σου προς το Πανάγιον ξύλων του Σταυρού, να ειδείς τι είναι ο σταυρωμένος εκείνος, όπου έπαθεν τι αυτήν ανήχαστον πέδευθεν για την αγάπη. Υπόδειγμα καταλήθειαν είναι τούτο, και πολλής εκπλήξεως άξιον. Εάν ειδείς τα θλίψεις, τους πόνους και τα βάσανα, δεν οικούστησαν εις τον Κύριον δρυμύτερα. Εάν κοιτάξει την του πάσχοντος αξιότητα, δεν μπορεί να είναι ευγενικότερον. Εάν ερωτάς την αιτία του πάθους, δεν είναι καθόλου δικό σου το στέσιμο ποσός, ούτε δεν χρειάζεται αυτού να παιδεύεται, αλλά διαική ανασπλαχνία και αγαθότητα έλαβε τη αυτή τιμωρία, όπου όλα τα πέτω μαρτύριων, πάση εθλίψη των δικαίων και πάντα του κόσμου, τα παιδευτήρια δεν μπορούσαν ουδέ ποσός να παρομοιαστούν με ταύτα. Τόσο τον είναι το φοβερό του Κυρίου το πάθος, όπου έτραμαξεν η γη, ο ουρανός εξέστη την λύθη της σχίστησαν, και απλώς όλα τα ανέστητα πράγματα ελιώθησαν. Πώς λοιπόν ο λογικός άνθρωπος γίνεσαι αναισθητότερος και αχαριστότερος των κτημάτων, δεν συμπάσχεις να συμπονέσει το πάθος του λυτρωτού και σωτήρου σου, υπερήφανος και ανέσχυτος είναι κατά αλήθεια αν όποιος βλέπει τον Κύριο της μεγαλειότητας να περιπατεί με όλους τους αγαπημένους φίλους του με πόσον θλίψη και βάσαν, και αυτός να κάθεται στον θρόνο και να περνά τη ζωή του με συλληπάθεια και ανάπαυτα. Επρόσταξε ο βασιλεύς Δαβίδ τον Ουρία, όταν ήρθε από τον πόλεμο να αναπαυθεί στον οίκον του, αμή ο καλός και ευγνώμων δούλος είπε: «Η κυβωτός του Θεού είναι στην σκηνή, και η δούλη του βασιλέως μου κοιμούνται χαμένοι στην γη, και εγώ να υπάγω στον οίκον μου, να τρώγω, να πίνω, να αναπαύομαι και να κάνω την σωτηρία της βασιλείας σου». Δεν το κάνω, μα τη σωτηρία της βασιλείας σου. Ο πιστότατος και ευγνώμων δούλος του σου των επένων άξιος όσων πεφωνευμένος ανάξιε. Και πως εσύ χριστιανέ βλέπων ούτως εις το σταυρό του δεσπότη σου δεν λέγεις το όμοιον, η έμψυχος και θεία κυβωτός πάσχει πόνους δερμητάτους και θάνατο, και εσύ ποθείς ειδονάς και απολαύσεις αυτή κυβωτός, όπου ευάστα και κρυμμένο το μάνα και τον άρθρο των αγγέλων πάσχει και γεύεται όξος και χωλήν διαλόγους, και εσύ ζητάς εκλεκτά και ωραία φαγητά, αυτή κυβωτός, όπου είχε τα πλάκας του νόμου, δηλαδή τους θησαυρούς της σοφίας και γνώσης του Θεού, καταφρονείται και ονομάζεται άγνωστος, και εσύ ξετρέχεις τιμήν και έπαινον στο χάρος τους φίλους του Θεού, όπου κοιμούνται κατάφανα, δηλαδή τους προφήτας, αποστόλους,
μάρτυρας, όπου επέρασαν με τόσες θλίψεις και παιδευτήρια τούτων τον δρόμο της παροικίας τους. Και αν οι Άγιοι Άπαντες και αυτός ο Άγιος των Αγίων επεριπάτησαν τη στενή και τεθλιμμένη οδό, πώς είναι βολετό να υπάγει της προς άλλων δρόμων εις τον τόπον εκείνο της αιωνίου μακαριότητος ή μη μόνο με το σταυρό των θλίψεων. Όσοι λοιπόν επιποθεί να ωραίγεται να γίνει της δόξης αυτών κληρονόμους, ας γίνει συγκοινωνός του πάθους του, εάν θέλει να συνεφραίνεται και να συμβασιλεύσει δι' αυτής μη βαρεθεί να συσταυρωθεί με ταυτόν, να πάθει θλίψεις και κολαστήρια και ούτως για προσκέρου βασάνου και ατιμίας αξιωθήσετε της αιωνίου αγαλιάς σου. Εις γέννη το πάντα σημάς επιτυχή, χάρη και φιλανθρωπία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, η δόξα εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.